Λοιπόν, για τον κόσμο τώρα που δεν ξέρει, κύριος Κοτσόριος Τάκης, γνωστός εδώ στην πόλη, πρώην αρχηγός Συνδυασμού Ενεργοφόρων Πολιτών, ναι. Στην αντιπολίτευση, επαγγέλλεστε αλίας πάρα πολλά χρόνια. Ψαράς. Από τα παιδικά σας χρόνια, επειδή εμείς γνωριζόμαστε και λίγο καλύτερα. Είσαι στον πρωτογενή τομέα. Μεσολογγίτικο επάγγελμα. Μεσολογγίτικο επάγγελμα, με πολιτικό βίο έντονο. Συνεχόμενο, πολλά χρόνια είστε στις επάλξεις της αριστεράς. Ας σε διακόψω, παιδιά. Στις προηγούμενες εκλογές υπήρξε εφημερίδα μεσολογγίτικη που έγραψε αυτό μας έλειπε να έχουμε υποψήφιο δήμαρχο Ψαρά. Ναι. Η εθνική ηχό. Τώρα Άρθρο ολόκληρο. Επί του Μπέου για το συγκεκριμένο. Όταν είπα αυτό που είπε για το Κασελάκη, στην αρχή της δήλωσης, μόνο αυτό το κομμάτι, το υπόλοιπο δεν μας ενδιαφέρει, είπε ότι τόσα χρόνια έχουν διοικήσει τη χώρα γιατροί και δικηγόροι. Συμφωνείτε σε αυτό το κομμάτι, δεν θέλουμε να σχολιάσουμε μόνο, ότι αυτή η δήλωση είναι ορθή και αποτυπώνει. Και την καταστρέψαμε. Σαφώς είναι ορθή και μου θυμίζει το Ραφαηλίδη που μίλησε για τον φασισμό των συντεχνιών. Έχουμε ένα πολιτικό σύστημα που δεν φαίνεται. Είναι οι συντεχνίες που η καθεμία θωρακίζει τη δικιά της πλευρά εις βάρος της άλλης. Των απέναντι συντεχνιών. Αποτέλεσμα, έχουμε μια συνεχόμενη σύγκρουση η οποία δεν φαίνεται. Δεν την βλέπουμε. Όμως την αντιμετωπίζει προσωπικά ο καθένας μας. Όταν πάω εγώ στο συμβολιογράφο, όταν πας εσύ στο δικηγόρο, όταν πας εσύ στο γιατρό που είσαι εργαζόμενος, εκεί διαπιστώνεις και βιώνεις τις επιπτώσεις αυτής της μορφής του φασισμού που είναι των συντεχνιών. Που δεν μπορείς να παρέμβεις εκεί μέσα. Είναι νομοθετικά καλυμμένοι όλοι τους. Υπάρχει μια οι δύο συντεχνίες που ανέφερε ο κύριος Μπέος στο λόγο του, γιατί δεν είναι τυχαία τα επαγγέλματα που ανέφερε. Όχι. Είπε ότι είναι γιατροί και δικηγόροι. Εγώ, επειδή είμαι ασφαλιστής, θα σας μιλήσω για το δικό μου κλάδο. Να γνωρίζω ότι στην Ελλάδα ο μοναδικός κλάδος που υποχρεούται από τον νόμο να έχει αστική ευθύνη, πράγμα που σημαίνει ότι αν κάνω εγώ ζημιά σαν άνθρωπος σε εσένα, πρέπει να σε αποζημιώσω. Αυτό είναι η αστική ευθύνη. Δεν είναι ο γιατρός και ο δικηγόρος, που ο γιατρός είναι χειρούργος, μπορεί να κάνει τίποτα λάθος. Ο δικηγόρος επίσης δεν είναι χειρούργος, αλλά μπορεί να σε μπλέξει άσχημα. Δεν είναι υποχρεωτικοί, γιατί ο νόμος τους έχει δώσει παραθυράκια, μία παραγραφή αδικήματος μετά από 6 μήνες για τους δικηγόρους, για τους γιατρούς μεγαλύτερη, και η ελληνική νομοθεσία αποφάσισε ότι αυτός που πρέπει να έχει υποχρεωτικά συμβόλαιο αστικής ευθύνης, υποχρεωτικά, αλλιώς δεν δουλεύει, είναι ο ασφαλιστής. Είναι γενικό το ζήτημα αυτό και θα χαθούμε στο γενικό ζήτημα. Να πω εδώ συγκεκριμένα, να πούμε λίγο το βιογραφικό. Ο κ. Κοτσόριος ήταν πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ελλάδων, πλέον δεν υπάρχουν στις Ομοσπονδίες και θα το αναφέρουμε αυτό. Και γιατί, και για τον λόγο που δεν υπάρχουν. Καταργήθηκε με νόμο. Έχετε εκπροσωπήσει τους αλείς, τους ψαράδες στο Ευρωκοινοβούλιο με προσωπικά έξοδα επί συναπτά έτη, πράγμα που δεν ξέρει ο κόσμος και δεν σας έχει και πιστωθεί. Μεγάλα κονδύλια, με μεγάλες παρεμβάσεις και δελεάσματα, πράγματα που δεν τα ξέρει η τοπική κοινωνία. Εδώ θέλω να μας πείτε, για να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένα, να μπούμε στην ουσία της συζήτησης, γιατί αποφασίσατε να εμπλακείτε συγκεκριμένα στην πολιτική του τόπου, του Δήμου Μεσολογγίου. Ποια ήταν η στοχοθεσία, το όραμα και το ρίσκο που αναλάβατε. Έχεις δίκιο. Επειδή να μιλάμε λίγο πιο συγκεκριμένα μέχρι πριν τις εκλογές τις τελευταίες, γιατί εγώ που σας ξέρω προσωπικά το πληρώσατε. Εμπληκόμουνα όχι μόνο τοπικά με τη Συνομοσπονδία Αλλιέων Ελλάδας, δηλαδή σε εθνικό επίπεδο, αλλά είχα εμπλακεί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, με το ΦΑΟ, τον Οργανισμό Γεωργίας και Επισιτισμού. Το 2004 έγινε στο Μεσολόγγι μια μεγάλη συγκέντρωση των εκπροσώπων των ψαράδων από όλη τη Μεσόγειο. Εδώ έλαβα την εξουσιοδότηση από την Κύπρο, από την Νότια Ιταλία, από τη Μάλτα, από την Ισπανία, από τη Γαλλία και από την Πορτογαλία ακόμα, γιατί ψάρευε στη Μεσόγειο, να εκπροσωπήσω αυτές τις ευρωπαϊκές χώρες στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την συζήτηση και τη διαβούλευση που γινόταν για το σχέδιο 589 που αφορούσε τον κανονισμό που θα έρχονταν για τη βιωσιμότητα των αλλιευτικών πόρων της Μεσογείου και τους εκπροσώπησε πραγματικά. Εν συνεχεία είχε εμπλακεί με το Περιφερειακό Γνωμοδοτικό Συμβούλιο της Μεσογείου
Εκεί θα γινόταν μια εκλογική διαδικασία για να βγει ο πρόεδρος του Περιφερειακού Γνωμοδοτικού Συμβουλίου της Μεσογείου. Ήταν ο οργανισμός που θα εισηγούταν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή τα μέτρα. Άρα καταλήγει το μύθος ότι είσαι ένας απλός ψαράς. Εκεί λοιπόν είχε διασφαλιστεί η στήριξη από όλες τις χώρες της Μεσογείου και έρχεται η Ευρωπαϊκή Επιτροπή 10 μέρες πριν την εκλογική διαδικασία για την εκπροσώπηση στο ΡΑΚ και βγάζει ένα κοινοτικό κανονισμό και λέει ο πρόεδρος του Περιφερειακού Γνωμοδοτικού Συμβουλίου διορίζεται από την Επιτροπή. Αχα. Και διόρισε τον Γκαούλ, έναν τεχνοκράτη τέλος πάντων, Γάλλο. Σημασία έχει σε όλη αυτή την ιστορία ότι δώσαμε ψαράδες αγώνες και ξεκίνησαν από εδώ από την περιοχή μας. Η αφορμή ήταν αυτό το θαλάσσιο μέτωπο, το τεράστιο που έχουμε εδώ πέρα, σαν Δήμος, με τη μεγαλύτερη λιμνοθάλασσα της Ευρώπης. Η λιμνοθάλασσα δικιά μας είναι η μεγαλύτερη λιμνοθάλασσα της Ευρώπης, η οποία είναι αναξιοποιητή. Συμφωνώ. Θα ήθελα να του θέσω το θέμα στον πάνω, αλλά θεώρησα ότι ίσως είναι και προκλητικά κάποια πράγματα σε αυτές τις στιγμές. Γιατί από το 1974 μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει κάτι για να αλλάξει ο τρόπος διαχείρισης της λιμνοθάλασσας. Η εκμετάλλευσή της, η προώθηση των προϊόντων. Συμφωνώ σε αυτό. Απλά όταν λέμε εκμετάλλευση και τα προϊόντα, να πάμε λίγο σε πιο απλό λόγο, ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Δηλαδή πώς. Εγώ καταλαβαίνω, απλά ο κόσμος λέει θα εκμεταλλευτούμε. Όλο ακούμε να εκμεταλλευτούμε. Συγκεκριμένα. Υλοποίηση. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα καθεστώς εδώ στην περιοχή μας, το οποίο χαρακτηρίζεται από ό,τι χειρότερο μπορείτε να φανταστείτε. Το αλυσβερίσι. Δηλαδή πόσους ψήφους θα μου φέρεις, θα σου δώσω το λιβάρι. Ναι. Ξέρω αυτή τη στιγμή έχουν υποσχεθεί 2 λιβάρια. Αυτό είναι καταστροφικό για τον τόπο. Η πρόταση που κάναμε εμείς ήταν η εξής. Στο Μεσολόγγι υπάρχει μια απέραντη λιμνοθάλασσα. Να γίνει ένας ενιαίος συνεταιρισμός, στον οποίο θα εργάζονται οι ψαράδες για να πιάνουν τα ψάρια, εργατικό δυναμικό από την πόλη, στην συσκευασία, στη μεταφορά, στην εμπορία κτλ. Οδηγεί για να μεταφέρουν τα αλλιεύματα. Και αυτό το πράγμα θα είναι δημοτικό, εγώ εκεί θέλω να ρωτήσω. Εγώ το πρότεινα σαν δημοτικοσυνεταιριστική επιχείρηση. ΣΔΙΤ. Πλέον υπάρχει δυνατότητα να είναι και ΣΔΙΤ. Ναι. Σε αυτό το πράγμα είχα βρει τη στήριξη της Μαρίας Δεμανάκη, η οποία με παίρνει μέρα τηλέφωνο και μου λέει ότι είναι διαθέσιμα 2 εκατομμύρια για να προχωρήσετε στην ομάδα παραγωγών. Είναι ένα είδος συνεταιριστικής δραστηριότητας με κάποια άλλη μορφή, που θα συμμετείχαν όλοι οι ψαράδες μέσα. Δυστυχώς η παρέμβαση του κομματικού παράγοντα κτλ. Τα τίναξε πάλι στον αέρα. Ωραία. Ήταν αυτό το αμίμητο που λέγανε, δεν ξέρω, αυτό μου το έχουν περιγράψει, δεν ζούσα τότε. Το Σέλμα. Η λιμνοθάλασσα ανήκει στο λαό του Μεσολογγίου. Υπήρχε μια Ολλανδική εταιρεία, κάτι τέτοιο. Στο Πόλτερ. Επειδή εγώ συμμετείχα τότε στις κινητοποιήσεις, συμμετείχα στο άνοιγμα της Καμάρας. Που είχαν κλείσει για την υλικοποίηση της Κλείσοβας. Μικρό παιδί τότε εγώ συμμετείχα. Όντως έγιναν προσπάθειες να καταστραφεί η λιμνοθάλασσα. Να καταστραφεί. Τη σταματήσανε οι ψαράδες. Όμως, παρόλο που τη σταματήσανε, δεν έγινε κάτι για βελτίωση. Ανήρθαμε πάλι σε ένα καθεστώς πριν 50 χρόνια. 3 οικογένειες λιμένονται την λιμνοθάλασσα, 3 οικογένειες. Και από εκεί και πέρα όλοι οι υπόλοιποι ψαράδες είναι στην πείνα και στην εξαπλήρωση. Αυτό είναι κακό. Προφανώς και είναι. Ενώ μπορούσαμε να ανοίξουμε την πόρτα, να έρθουν κοινοτικά κονδύλια από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Αλληλείας, να αξιοποιηθούν, να δημιουργηθούν υποδομές. Το κτίριο της Ιχθυόσκαλας που το έχει η Τράπεζα Πειραιώς. Ο Δήμος δεν πήγε να το ζητήσει να το παραχωρήσουν. Είναι εύκολο για την Τράπεζα Πειραιώς να το παραχωρήσει. Και να το κάνει εκεί πέρα ένα εκθεσιακό κέντρο, να έχει μέσα. Τι μπορείτε να φανταστείτε, ενιδρία, χώρους παρακολούθησης, να έχει ακόμα και μαγαζιά να πετάνε ψάρια. Ερευνητικό κέντρο. Ερευνητικό κέντρο. Δυστυχώς αυτά τα πράγματα δεν γίνονται, ξέρετε γιατί. Γιατί δεν είναι κοστοβόρα. Και αν ένα πράγμα δεν είναι κοστοβόρο, συναλλαγή. Τι συναλλαγή. Ωραία, για να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι. Να πω και κατάλαβα και θα μου πεις πιο συγκεκριμένο. Γι' αυτό ακριβώς ένα παρόμοιο πράγμα
στην Πλώστενα, που σας είπα προηγουμένως, έκανε μια πρόταση, το είχε κάνει και στον κύριο Καραπάνο, όταν ήταν στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Το έκανε και στον κύριο Γύρο μέσα στο Δημαρχείο. Να φτιαχτούν στην Πλώστενα 50 παραδοσιακές πελάδες ενδιάμεσα της Πλώστενας, μέσα στην Πλώστενα. Να υπάρχουν αντίστοιχα σκάφη με παραδοσιακό τρόπο, με πανί και με κουπιά και με σταλίκι. Παραδοσιακό χαρακτήρα. Να καθαριστεί η Σερμή όλη. Να πλακοστρωθεί εκείνο το κομμάτι που είναι με χορτάρια κτλ. Να μπορούν τα σκάφη αυτά με τους τουρίστες να έρχονται μέχρι μέσα στην πόλη, να δένουν, να βγαίνουν οι άνθρωποι στην πόλη, να κάνουν τα ψώνια τους, να περάνε τη μέρα τους όμορφα. Και μου είπανε, όχι, ξέρετε γιατί. Γιατί το κόστος είναι 0. Σκεφτείτε όμως να έχετε 100 πελάτες και να είναι καθημερινά γεμάτες με 3, 4, 5 νοματέους. Ό,τι καλύτερο. Είναι αυτό που συζητάγαμε και τον κύριο Κασούλη για 12 μήνες τουρισμού. Ακριβώς. Και αυτό μπορούσε να γίνει και στην Κίσουνα. Πιο συγκεκριμένα τώρα. Εγώ αντιλαμβάνομαι, επειδή γνωριζόμαστε καλά, ότι ο λόγος που ασχολείστε με την τοπική αυτοδιοίκηση είναι επειδή θέλετε να βελτιώσετε την ποιότητα ζωής των πολιτών. Εμένα με πονάει αυτό, ξέρετε. Με πονάει αυτό το πράγμα γιατί. Και τον τόπο. Γιατί εγώ περπάτησα τα καλντερίμια εδώ της αγοράς όταν ήταν πλακόστρωτα. Κόσανε σε μια νύχτα για να ρίξουν άσφαλτο. Όταν πέρναγε στην ψαραγορά ήταν γεμάτη. Εγώ δεν ξέρω αν την έχει προλάβει Μαθαίο, την άσφαλτο που λέει. Ναι. Στην ψαραγορά. Εγώ την πρόλαβα μαθητής. Πιο νέος. Εγώ πρόλαβα πριν την άσφαλτο το πλακόστρωτο. Και ξέρετε τι γίνεται. Το ξανακάνω πλακόστρωτο. Επειδή εγώ τον αγαπάω αυτόν τον τόπο, γι' αυτό τον λόγο δεν έχω βγει και από εδώ. Εγώ δέχτηκα πρόταση από κάποια χώρα μέλος να μετακομίσουμε την οικογένειά μου από εδώ και να πάω εκεί. Και δεν δέχτηκα να φύγω. Γιατί πονάω εδώ, ρε, ματώνω εδώ εγώ συνέχεια. Η καρδιά σας είναι εδώ. Δεν πρόκειται να φύγω από εδώ. Εδώ θα πεθάνω. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό που εκφράζει όλους τους δημότες. Δηλαδή, εγώ, όλοι οι φίλοι, συμμαθητές και γνωστοί που είναι μεσολογγίτες από το Δήμο, που έχουν φύγει πλέον, πονάνε τον τόπο πραγματικά. Δηλαδή, επιθυμούν να γυρίσουν, απλά δεν υπάρχει προοπτική. Επομένως, εσείς, ως πολιτικό πρόσωπο, τι πιστεύετε ότι χρειάζεται ο Δήμος του Μεσολογγίου προκειμένου να προχωρήσει, να βελτιωθεί και να είναι πιο εύκολο στους νέους ανθρώπους να μείνουν στον τόπο τους και σε μία μερίδα κόσμου που έχει φύγει, κάποια στιγμή να επιστρέψει με καλύτερες συνθήκες. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι ο Δήμος, ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο να γνωρίζουν τον τόπο. Γιατί το λέω αυτό. Είναι σημαντικό αυτό που σας λέω, παιδιά. Τον τόπο ή τις δυνατότητες. Θα σου πω τώρα, μην βιάζεσαι. Να γνωρίζουν τον τόπο. Και λέγοντας να γνωρίζουν τον τόπο, εννοώ να γνωρίζουν τα στρατηγικά του πλεονεκτήματα. Ποια είναι? Γιατί με βάση τα στρατηγικά του πλεονεκτήματα θα χαράξει την πολιτική σου. Ναι. Έχουμε έναν τόπο εδώ πέρα, ένα Δήμο. Ποια είναι τα στρατηγικά του πλεονεκτήματα? Μετρημένα είναι. Πρωτογενής τομέας, θάλασσα, αγροτική παραγωγή, ιστορικός πολιτισμός και ιεματικός τουρισμός. Απλά τα πράγματα. Αυτά τα δύο τρεις, θα στον πολιτισμό. Ναι, εντάξει, 3 πυλώνες πάνω στους οποίους μπορεί να στηριχτεί ο Δήμος ώστε να έρθει κόσμος και να παραχθεί υπεραξία στον τόπο. Άρα ερχόμαστε στην πρώτη ερώτηση του Μαθαίο, κάνουμε στον κύριο Κατσούλη, το παραγωγικό μοντέλο. Είναι αυτό που είπατε. Πρέπει να αλλάξει και να. Πρέπει να κατευθύνει το παραγωγικό μοντέλο ότι πρέπει να πάει εκεί, σε αυτά τα τρία. Σε αυτά τα τρία. Να είστε σίγουροι όμως ότι μετά θα αρχίζουν και θα προκύπτουν καινούργια. Άλλα τρία για άλλα τρία, ναι. Έτσι πάει. Ένα απλό πράγμα. Γιατί το άκουσα προηγουμένως, το αναφέρει και ο Πάνος. Για την ιαματική λάσπη. Τους είχα προτείνει το εξής. Παιδιά, βγάλτε μια πρόσκληση εκδήλωσης ενδιαφέροντος προς επενδυτές. Αν δεν έχει τα χρήματα ο Δήμος να το κάνει, να το κάνει κάποιος. Βγάλτε μια πρόσκληση και καλέστε επενδυτές που ενδιαφέρονται για το αντικείμενο να έρθουν. Τι σημαίνει αυτό? Θα ανάγουν καταρχήν ένα χώρο μόνιμο που θα λειτουργεί χειμώνα καλοκαίρι και θα κάνει κάποιος τα σπόρτρα, ακόμα και το χειμώνα. Κλειστό χώρο μέσα. Διαμόρφωση του χώρου και της Αιγετριάδας και της Ελληνικής. Δεν μπορεί να βγαίνει ουχές δίπλα από εκεί που κάνει μπάνιο άλλος. Δεν μπορεί κάθε καλοκαίρι να πνίγονται 5 γιαγιάδες, 10 γιαγιάδες, κάτι τόσοι παππούδες. Αντί να γίνει ιαματικός τουρισμός,
στενοφόρα. Και έχουμε και πληροφορίες ότι εκεί σταματάνε διάφοροι. Έτσι βουτάνε μέσα, παίρνουν σακούλες. Όχι σακούλες, αγροτικά. Τα οποία παγαίνουν τη νύχτα, γεμίζουν τα αγροτικά και τα πουλάνε βαζάκια. Η πληροφορία μου είναι με ένα 80 ευρώ στη Γερμανία. Την ίδια πληροφορία έχω κι εγώ. Έτσι πράγμα. Ακριβώς την ίδια. Γιατί είναι η ίδια χώρα και η ίδια τιμή. Εκεί. Το ίδιο μου. Και να μην κάθεται η τοπική αυτοδιοίκηση να το κάνει αυτό ολοκληρωμένα και να δημιουργήσει υπεραξία στον τόπο. Εγώ έχω να κάνω μία ερώτηση σε όλα αυτά. Λέω, είσαι σίγουρα αριστερός? Δηλαδή, ακόμα και αυτό είναι υπερεξηγημένο. Τα ξέρω. Δηλαδή, αυτά που λέτε, μπορεί να είναι στο φάσμα του φιλελευθερισμού, του liberal, του conservative. Να ξέρετε κάτι. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους αυτό είναι επιχειρηματικότητα, που παίρνουν όλα τα θετικά στοιχεία του μαρξισμού και του λενινισμού κτλ. Παίρνουν όμως και όλα τα θετικά στοιχεία που υπάρχουν, γιατί και ο καπιταλισμός έχει θετικά στοιχεία. Ναι. Τα παντρεύουν μαζί, ο Τολιάτη και ο Μπερλίγκουερ αυτό κοιτάξαν να κάνουν. Τα παντρεύουν μαζί και έχουν ένα μοντέλο. Αυτό μπορεί να είναι ο μοχλός ανάπτυξης. Άρα, αυτό που είπαμε με τον κύριο Κατσούλη, το ερώτημα που θέσαμε, αντιλαμβάνομαι ότι είστε και εσείς υπέρ της πεποίθησης ότι τα κόμματα δεν πρέπει να εμπλέκονται στην τοπική αυτοδιοίκηση, αν όχι στις περιφέρειες, σίγουρα όχι στις κοινότητες και στους δήμους. Ότι είναι καταστροφική η συμπλοκή τους μέσα και δημιουργείται κάποια πόλωση. Πολλοί ψηφίζουν κομματικά. Δυστυχώς δεν αξιολογείται ο κύριος Κοτσόρης, ο Καραθάνος, ο Δημήτρης Ροδάς ως πρόσωπο και αν είναι ικανός, αλλά υπάρχει η ταυτότητα του κομματικού. Ο χρωματισμός. Είναι κομμουνιστής. Είναι νεοδημοκράτης. Εγώ δεν ψηφίζω νεοδημοκράτη, δεν ψηφίζω Πασοκτζή, δεν ψηφίζω Συριζέο, δεν ψηφίζω κομμουνιστή. Όχι, το πιστεύω, είναι πραγματικότητα. Νομίζω μόνο στην Πάτρα ψηφίζουν τον δήμαρχο και δεν τους αφορά τι. Πιστεύω ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση, ειδικά στην πόλη του Μεσολογγίου, τα κριτήριά μας είναι κομματικά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Εγώ πήρα ένα. Αμφιβάλλω δηλαδή αν οι δημοτικοί σύμβουλοι που ψήφοι γνωρίζουν το πρόγραμμα. Όχι, δεν γνωρίζουν. Εγώ πήρα 300 ψήφους. Είναι μια αμεληταία ποσότητα. Ναι. Όμως, οι τεκμηριωμένες παρεμβάσεις που γίνονταν δεν εισακούγονταν από κάπου. Παρότι ήταν τεκμηριωμένες, υπάρχουν τα μαγνητοσκοπημένα δημοτικά συμβούλια που φαίνονται. Παρότι είναι τεκμηριωμένη μια απόφαση, την πετάγανε στα σκουπίδια. Να σας πω ένα απλό που δεν το ξέρει κανένας σας. Ούτε ο δήμαρχος το ξέρει, ούτε ο καινούργιος το ξέρει. Ξέρετε ότι η νήσος Οξά ανήκει διοικητικά στην Κεφαλονιά? Όχι. Η νήσος Οξά απέχει από τον Αχελό με το βαρκάκι ακριβώς 2 λεπτά με τα κουπιά. Με κουπί. 2 λεπτά. Από τη Σκρόφα είναι 4 λεπτά. Τους ζήτω και από τις προεκλογικές μου τοποθετήσεις, αλλά και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, να απαιτήσει η Δημοτική Αρχή διοικητικά ενίσως Οξιά να ενταχθεί στο Δημοσιολογείο. Μισό λεπτό τώρα, γιατί είπα. Ποιο θα ήταν το όφελο? Εμένα με έπιασε. Θα σου πω γιατί. Γιατί η νήσος Οξιά είναι ένα πραγματικά φιλέτο σημείο αναφοράς που το ονειρεύονται από εμμύριδες, από σεΐχιδες. Ακριβώς. Αράζαν οι πειρατές κάποτε και ερχόντουσαν με. Ακριβώς. Βάζανε τον θησαυρό εκεί. Εκεί έγινε και η ναυμαχία του λεγόμενου Λεπάντο. Που δεν είναι ναυμαχία του Λεπάντο. Είναι η ναυμαχία του Οξιάς, ναι. Έτσι, μπράβο. Ναι, το ξέρω αυτό. Ναι. Αλλά το νησί αυτό το έχω ξανακούσει από ιστορικά. Διοικητικά αυτό το νησί να ανοίξει την Κεφαλονιά. Ναι, όχι. Για να καταλάβει όμως και ο κόσμος μας ακούει. Αυτή τη στιγμή, αύριο, διοικητικά ανήκει στην Οξιά. Με τεχνικές υπηρεσίες υποστελεχωμένες, οι οποίες και για τα βασικά τώρα, για τις δυνατότητες που έχουν, δεν μπορούν να τα απεξέλθουν. Όχι ότι φταίνει οι εργαζόμενοι. Ξέρω. Υπάρχει φόρτος εργασίας. Θα είχε πραγματικά όφελος ο Δήμος το να ανήκει η Οξιά διοικητικά στην πόλη του Μεσολογγίου και στο Δήμο? Πιστεύω θα είχε. Θα είχε και εγώ το πιστεύω, αλλά να εξηγούμε συγκεκριμένα, δηλαδή άμεσα ο Δήμος του Μεσολογγίου. Γιατί η επόμενη δημοτική αρχή που θα είναι, είτε η ίδια είτε η δεύτερη επιλογή, θα πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις. Ποιο θα είναι το όφελος? Καταρχήν, ούτε αυτό το ξέρω, θα σας πω. Ήρθαν κάτι κλιμάκια και μετράγανε να φτιάξουν αεροδρόμιο ανατολικά του Αχελό. Από ποια πλευρά λέμε τώρα? Ανατολικά, μετά τις
προς τη θολή, έτσι, από τον Παλαιοπόταμο μέσα προς τις ριζαριές που λέμε. Ναι, ναι, κατάλαβα. Για ποιο λόγο? Σε συνδυασμό με την αγορά της οξιάς σε ήχηδες. Ξέρετε τι θα σήμαινε η νήσος Οξιά διοικητικά στο Δήμο Μεσολογγίου και αεροδρόμιο που να έρχονται οι πετρελαιάδες και Μαρίνα. Και Μαρίνα, η οποία θα ήταν άρρηκτα δεμένη με την Οξιά. Μου κάνει αυτό. Εμένα. To buy... Ναι, αλλά όλοι αυτά τα απορρίψανε. Και δεν προχώρησε κανένα σε κάτι που όντως είναι εφικτό και τεκμηριωμένο σωστά ώστε να μπορεί. Θα πω κάτι που είναι ίσως βαρύ. Το είπε και ο Ματθαίος προηγουμένως. Ότι κανείς δεν εξετάζει την ουσία ενός λεγάμενου, αλλά αυτόν που το λέει πώς τον ξέρει ο ίδιος. Πολιτικά ή πώς τον χαρακτηρίζει κομματικά. Μπορεί να λες ό,τι θέλεις, να είναι τεκμηριωμένο απόλυτα σωστό, όμως επειδή το λες εσύ, το καταδικάζουμε. Θα σας το ξομολογηθώ και αυτό. Ξέρετε ότι έφερνα θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν τα έφερνα εγώ από τους αλλούς και τα βάζανε. Γιατί δεν σε... Το καταλαβαίνετε? Σας μιλάω από καρδιάς. Να αναφέρουμε και εδώ, επειδή είμαι μάρτυρας, ότι πολλές φορές όταν παίρνετε το λόγο υπήρχε διακοπή της γραμμής, κλείσιμο του βίντεο. Το ξέρω εγώ αυτό. Έχω τύχει να δω βίντεο live. Ναι, παρατήρησε τον Δημήτρη ότι οπότε και να γράφω εγώ στον υπολογιστή. Έχει κλείσει ο ήχος, παιδιά. Ναι. Δηλαδή αυτό είναι ένα θέμα το πώς θα λυθεί. Γιατί καλός ή κακός ο κόσμος δεν θα. Το έχω δει live. Κακός δεν πάει να έχει φυσική παρουσία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κακός δεν ενημερώνεται, ψηφίζει και νομίζει ότι τελείωσε. Ότι αυτός είναι ο ρόλος του. Στα κοινά. Κακός για μένα. Δεν τελειώνει εκεί η συμμετοχή στα κοινά, ασχέτως αν είσαι ερετός ή όχι. Πώς αυτό που αντιμετωπίσατε εσείς, που την αυριανή μέρα που μόλις τελειώσει η θητεία σας δεν το αντιμετωπίζετε πλέον. Ο επόμενος, π.χ. ο κύριος Κατσούλης, μπορεί να αντιμετωπίσει κάτι παρόμοιο. Πώς μπορεί να αμυνθεί σε αυτό? Γιατί εσάς σας τύχησε αυτό. Και προσωπικά δεν υπάρχει απογοήτευση. Εγώ είχα βρει την αχίλιο πτέρνα του συστήματος. Η αχίλιος πτέρνα του συστήματος όμως απαιτεί να στηρίξουν την όλη ιστορία και κάποιοι άλλοι. Δυστυχώς όμως ήμουν μόνος στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μόνος μου. Απολύτως μόνος μου. Άρα φωνήβω όντως εν τη ερήμο. Όμως αυτό επειδή πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή. Θα πρέπει από το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο να μπει θέμα ελέγχου. Ουσιαστικού. Εγώ καταλαβαίνω ότι είναι το νομοθετικό πλαίσιο. Εγώ αυτό έχω καταλαβαίνει ότι είναι το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο δίνει, να πω τη λέξη, μια συνδοσία. Ακριβώς. Στο γίνομαι εγώ, τυχαίνει, το φέρνουν περιστάσεις, οι καταστάσεις, οι πελατειακές σχέσεις. Βγαίνω δήμαρχος. Είμαι μειοψηφία όπως είπατε πριν. Μειοψηφία, λέτε εσείς κάτι καλό, κάτι κακό, αλλά είστε μειοψηφία και εγώ βρω σαν να μην είστε εκεί. Αυτό στην ουσία η αντιπολίτευση είναι διακοσμητικό όργανο. Δεν έχουμε εκεί για να λέμε η αντιπολίτευση. Να σας ρωτήσω κάτι. Είστε Μεσολογγίτης? Ναι. Έγινε ένα παρατράγωδο φοβερό. Είναι ένα κομμάτι που δεν εμπλέκεται άμεσα με το Μεσολόγγι, αλλά ξέρετε τα διεθνή γεγονότα και τα παγκόσμια εμπλέκονται. Ο Πρωθυπουργός της χώρας πήγε στο Καπιτόλιο των Ηνωμένων Πολιτειών και ξεστόμησε μια φοβερή βρισιά για τους Μεσολογγίτες. Ότι μοιάζουν ότι οι Μεσολογγίτες με την Ουκρανία λέτε. Ταυτίζονται με το τάγμα Αζόφ. Που το τάγμα Αζόφ είναι οι νεοναζί. Αυτοί που καίγανε στο σπίτι των συνδικάτων ζωντανούς 300 ανθρώπους και κρεμάσανε την έγκυο γυναίκα και το παιδί κλωτσούσε μέσα της. Νομίζω ότι, αν θυμάμαι καλά τη δήλωση γιατί την είχα δει live, ότι τόνισε ότι τους μαχητές της Μαριούπολης, οι οποίοι ήταν το τάγμα του Αζόφ, δεν αναφέρθηκε στο τάγμα του Αζόφ, οι μαχητές της Μαριούπολης. Η ουσία ποια είναι? Εγώ δεν ήξερα μέχρι τη στιγμή να γκουγκλάρω ποιοι είναι, τι γίνεται στη Μαριούπολη,
τους έφερε με τους μεσολογγίτες με την έξοδο. Για μένα, σαν μεσολογγίτη, άσχετο από το τάγμα Αζόφ, ήταν η πρώτη φορά που άκουγα στο Καπιτόλιο των Ηνωμένων Πολιτειών, που είναι η Ρώμη του σύγχρονου κόσμου, το Μεσολόγγιο. Για μένα προσωπικά, εγώ χάρηκα. Μετά είδα το από πίσω. Λέω, επιτέλους αναφερθήκαμε και δεν αναφέρθηκες τώρα, αναφέρθηκες στη γη της Ευαγγελίας. Ναι, στη μήτρα του. Εγώ έβαλα ένα σχέδιο ψηφίσματος. Να καταδικάσω αυτή τη δήλωση. Μόνο αυτή τη δήλωση. Δεν με ενδιαφέρε τα άλλα που έλεγε. Αυτό όμως δεν έγινε γιατί εμπλέκεται ο κομματικός. Έτσι, αυτό δεν καταλήξω. Αυτό δεν καταλήξω. Εγώ, επειδή ξέρω ότι το έχουμε συζητήσει κατηδίαν αυτό, δεν έχει να κάνει αν το ψήφισμα του Κοτσόρου ήταν σωστό ή λάθος, σωστή κατεύθυνση ή λάθος. Έχει να κάνει ότι εμπλέκεται ο κομματικός παράγοντας στην τοπική αυτοδιοίκηση καθημερινά. Σε όλα εμπλέκεται. Σε όλα. Για μένα λαθεμένα. Τουλάχιστον στο δημαρχιακό θόκο, αν όχι στις περιφέρειες, θα έπρεπε να ήμασταν εντελώς ανεξάρτητοι. Γιατί το έργο που παράγει η Δημοτική Αρχή είναι και άμεσα αντιληπτό από τον πολίτη. Δεν έχει να κάνει όπως η κυβέρνηση και μετά η περιφέρεια. Δεν υπάρχει αυτονομία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν μπορείς να εκφράσεις την άποψή σου. Εγώ καταλαβαίνω ότι αυτό είναι η ρίζα του κακού, του προβλήματος του. Αλλά ερώτηση τώρα, παρένθεση. Αυτό δεν ισχύει μόνο για το Δήμο Μεσολογγίου. Φαντάζομαι ισχύει και για τους άλλους Δήμους. Και για το Κοινοβούλιο το Εθνικό. Γιατί οι άλλοι Δήμοι όμως προοδεύουν? Έχουμε παραδείγματα. Αγρίνιο, Πάτρα, δίπλα μας. Είμαστε στο κέντρο. Θα σας πω γιατί προοδεύουν. Θα σας πω γιατί προοδεύουν. Δεν αφήνουν τις ευκαιρίες να χαθούν. Όταν παρουσιάζεται μια ευκαιρία την πιάνουν. Ενεργειακή κοινότητα. Για το Μεσολόγγιο ξέρετε τι ήταν? Τέλος. Ενεργειακή κοινότητα. Το Πόλτερ. Ένας χώρος που επί της ουσίας ήταν εγκαταλειμμένος. Και το κτήμα μπετούνι. Ένα αεροδρόμιο παράνομο. Εγκρίθηκε και παραχωρήθηκε από το Αγροτικής Ανάπτυξης για να γίνει ένα τεράστιο φωτοβολταϊκό πάρκο, το οποίο θα έλυνε τα ζητήματα τα οικονομικά και της ΔΕΙΑΜ. Δεν θα πλήρωνε τίποτα η ΔΕΙΑΜ. Θα τα ξόφλαγε όλα της μέσα από το ρεύμα που θα πούλεγε, γιατί η ΔΕΙΑΜ θα πούλεγε ρεύμα επί της ουσίας. Τα νομικά πρόσωπα του Δήμου, τα ΤΟΕΒ, τα οποία είναι υπερχρεωμένα, θα λύνουν το πρόβλημά τους. Και κάποια νοικοκυριά ευάλωτα. Το κάνει το Αγρίνιο αυτό. Ο δήμαρχος που ψηφίσαν στην ίδια κοινότητα είναι το Αγρίνιο. Το κάνει τώρα αυτό. Το ανακοίνωσε. Είναι στην ίδια κοινότητα και το Αγρίνιο. Γιατί πιστεύετε όμως ότι εμείς, εγώ αυτό το έχω και στην κεντρική εξουσία, γιατί δεν αντιγράφουμε? Παρθενογέννηση πλέον δεν υπάρχει. Επιτυχημένες συνταγές. Γιατί δεν αντιγράφουμε πετυχημένες συνταγές και ας είναι από άλλους πολιτικούς χώρους ή από ανθρώπους που αντιπαθούμε και διαφωνούμε? Γιατί δηλαδή δεν επιλέγουμε το σωστό βήμα του Αγρινίου, το σωστό βήμα της Πάτρας? Γιατί ο καθένας λέει Ματθαίο μου, εγώ είμαι το φως του κόσμου. Γιατί να μην το αντιγράψω? Γιατί ο κάθε ένας που έχει καρέκλα και φυσικά εξουσία θεωρεί τον εαυτό του ως το κέντρο του κόσμου. Δεν είναι έτσι. Εγώ να το πω και πιο συγκεκριμένα. Επειδή καλώς ή κακώς στην πολιτική υπάρχει κατάχρηση εξουσίας και χρήματος. Κατασπάληση. Ναι. Και πολλοί βγάζουν χρήματα από την πολιτική. Ναι. Το πάγιο ερώτημά μου και στους ανθρώπους που μας ακούνε ότι αν θέλω να βγάλω χρήματα από την πολιτική, δεν υπάρχει κάτι πιο βολικό από το να παράγω έργο. Διότι μέσα από τα έργα υπάρχει συναλλαγή. Όταν υπάρχει συναλλαγή, βγάζω χρήματα. Αν θέλει κάποιος δηλαδή, γιατί πρέπει να είμαστε και λίγο ρεαλιστές με την πραγματικότητα. Καλώς ή κακώς δεν εξετάζω εγώ αυτό. Όποιος ασχολείται με την πολιτική, η συντριπτική πλειοψηφία, δεν θέλω να λέμε για όλους, χρηματίζεται. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Παράνομα ή μη. Ναι, παράνομα ή μη. Νομότυπα ή μη, ηθικά ή μη ηθικά. Το ερώτημα το δικό μου το προσωπικό είναι, αν κάποιος θέλει να βγάλει χρήματα, πρέπει να παράγει έργα, να ξεκινήσει να δημοπρατήσει έργα. Γιατί στο δικό μας Δήμο, τα έργα τα μετράμε που βγαίνουν μελέτες, ούτε καν κατατίθονται προς χρηματοδότηση, προς δημοπράτηση και είναι μετρημένα στα δάχτυλα, στην παλάμη του ενός χεριού σε όλες τις δημοτικές αρχές, όχι μόνο στη συγκεκριμένη, στην επόμενη, στην προηγούμενη, στην παραπροηγούμενη. Είμαστε τόσο ισοστρεφείς πλέον στο Μεσολόγγιο. Μην χαθούμε στις προηγούμενες δημοτικές αρχές. Σε όλες, εγώ τις βάζω όλες. Ναι, αν πάμε πίσω θα χαθούμε. Εγώ παίρνω αυτή που την έχουμε μπροστά μας τώρα. Πόσους και πόσους φακέλους, ούτε καν τους κατέθεσα. Για το αλλιευτικό καταφύγιο, ένας φάκελος που αντί να γράφει η μελέτη αλλιευτικό καταφύγιο Δήμου Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, έγραφε αλλιευτικό καταφύγιο Μενιδίου. Αυτές είναι πληρωμένες μελέτες. Έχουν πληρωθεί. Και τι γίνεται όταν υπάρχουν τέτοια λάθη? Απορρίπτονται. Απατάσσονται.
Ενώ ότι εμείς πληρώνουμε ένα μελετητή, το Ματθαίο Καραθάνο, δεν θα πρέπει να έχει κάποια ποινή, κάτι. Σαφώς. Γιατί αυτό είναι ένα ζήτημα, το να πάρω να κάνω εγώ μία μελέτη. Είμαι ένας μηχανικός, πολιτικός. Και να καταθέσω μία μελέτη για το Μεσολόγγι, για το Ετωλικό. Και να γράφει λιμάνι ναυπάκτου, είναι ακραίο. Δηλαδή δεν πρέπει να έχω εγώ μία ποινή, δεν πρέπει κάποιος να με καταγγείλει. Ή να δούμε πώς θα το διορθώσουμε, να μας παρέχει κάποια υπηρεσία δωρεάν ή να τον αποπέμψουμε από άλλο έργο που πιθανόν του έχουμε δώσει. Εγώ Ματθαίο καταλαβαίνω ότι πρέπει απλά να κάτσει μπίλια, όπως λέμε, να κάτσει μπίλια κυριολεκτικά. Και να βγει ένας άνθρωπος, ο Χ Ωμέγα, ο οποίος θα είναι κανονικός, δεν θα σκεφτεί ότι έχω την εξουσία, μπορώ να κάνω τον κουστάρο, θα του περάσει το νερό, θα το αποβάλει και θα σκώσει πανίγια και θα πει: ελάτε εδώ ρε παιδιά, δεν με νοιάζει τι είσαι, κομμουνιστής, δεξιός, αριστερός, ό,τι θες. Αφηρημένος. Ελάτε εδώ, πάμε να κάνουμε ένα project όλοι μαζί. 1, 2, 3, 4. Στο 5 μπορούμε να διαφωνήσουμε, να γίνει το 1 και το 2. Να βάλουμε πλάτη, να γίνει το 1 και το 2. Αλλά αυτό για να γίνει πρέπει να κάτσει μπίλια, να έρθει ο άνθρωπος. Μιλάμε τώρα είναι η. Είναι θεωρία του. Είναι τόσο υποθετικό αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται αυτό. Που είναι φοβερά δύσκολο. Εδώ έχουμε απλά πράγματα καθημερινά. Αύριο τη Δευτέρα θα έχουμε δήμαρχο. Ναι. Είτε τον κύριο Λύρο, είτε τον κύριο Λύρο, είτε τον κύριο Διαμαντόπουλο. Σημασία έχει η επόμενη πενταετία. Τι θα είναι? Εάν η επόμενη πενταετία συνεχιστεί όπως συνεχίστηκε η θητεία που μας πέρασε, να ξέρετε για το Δήμο δεν θα υπάρχει επιστροφή. Θα εμφανιστούμε. Ο Δήμος θα χρεοκοπήσει. Ωραία, να κάνω η ΔΕΙΑΜ θα χρεοκοπήσει. Μια πιο συγκεκριμένη. Τα ακούσατε τα ποσά που σας πω? Ναι, τα ακούσαμε, ναι. Να κάνω μια πιο συγκεκριμένη. Τα οποία εγώ προσωπικά ήξερα 5. Ναι. Αυτό ήξερα. 5 εκατομμύρια ήξερα. Σαν πολίτης, έτσι. Έχουμε δύο σενάρια. Ασχέτως ο καθένας ποιον ψηφίζει, υποστηρίζει, επιθυμεί να δικήσει το Δήμο από Δευτέρα. Σε 3 μήνες μετά από τη Δευτέρα. Δεν αναλαμβάνει αμέσως. Δεν αναλαμβάνει, του έρχονται όμως τα. Έχουμε δύο πιθανά σενάρια. Ένα. Βγαίνει ξανά η ίδια Δημοτική Αρχή, ο κύριος Λύρος. Κατά πόσο είναι δυνατόν με νέους συνεργάτες, με μια νέα δομή, να παράγει καλύτερο έργο. Το πρώτο ερώτημα. Το δεύτερο. Είναι το ίδιο ερώτημα, είναι για τα δύο πρόσωπα. Δεύτερο ερώτημα. Αν δεν είναι ο κύριος Λύρος και είναι ο κύριος Διαμαντόπουλος, κατά πόσο είναι δυνατόν και εφικτόν να βρεθούμε στη σωστή κατεύθυνση να παράγουμε έργο ενωτικά, γιατί οι 7 υποψήφοι συν τη Δημοτική Αρχή 8 είναι προβληματικό. Ναι, πολύ. Να υπάρχει δηλαδή ενότητα και στον κόσμο, γιατί μετά τη Δευτέρα όλοι θα λέμε καλημέρα, να μπορούμε να λέμε καλημέρα, να μην είμαστε τσακωμένοι και κυνηγάνε στον άλλον. Κατά πόσο είναι ρεαλιστικό, αν είναι ο κ. Διαμαντόπουλος, να παράξουμε έργο για την πόλη όλοι μαζί και από την αντιπολίτευση και να προχωρήσουμε προς το Δήμο. Είτε δηλαδή, αν ο κ. Λύρος, το ερώτημα είναι ξανά δήμαρχος, με τα νέα πρόσωπα, γιατί το δυναμικό που έχει είναι πολύ μεγαλύτερο και το εμπλούτησε. Ή ο κύριος Διαμαντόπουλος, ως νέος δήμαρχος, ως νέο πρόσωπο πολιτικό δεν είναι, ως νέος δήμαρχος, γιατί έχει υπάρξει 2 φορές αντιδήμαρχο γιατί... και θέλω και να μας το εξολογήσετε αυτό, γιατί ο κύριος Λύρος κρίνεται ως δήμαρχος. Ο κύριος Διαμαντόπουλος όμως είναι ένα πολιτικό πρόσωπο το οποίο δεν είναι πρώτη φορά που ασχολείται. Έχουμε μία μικρή εικόνα, ελάχιστη. Εγώ θέλω να είμαι δίκαιος, να μας αξιολογήσετε τις δύο περιπτώσεις και κατά πόσο είναι δυνατόν αναπερίπτωση να δούμε διόρθωση στο Δήμο για την επόμενη μέρα και όταν αυτοί δεν θα είναι πλέον δήμαρχοι. Γιατί όλοι ξεχνάνε ότι κάποια στιγμή δεν θα διοικούν. Τι θα αφήσουν πίσω. Έχεις δίκιο. Επειδή τη Δημοτική Αρχή, την εφιστάμενη Δημοτική Αρχή την έχω ζήσει από κοντά μέσα στα Δημοτικά Συμβούλια. Υπάρχει κάτι που κρίνει τα πάντα. Η αρχή του ενός ανδρός. Ο Λύρος θεωρεί τον εαυτό του ότι είναι ο μοναδικός, που μπορεί να παίρνει αποφάσεις μόνο αυτός και κανένας άλλος. Ούτε άποψη να έχει ο άλλος. Γιατί αν η άποψη του άλλου διαφωνήσει με τη δικιά του, την άλλη ώρα τον παρέτησε. Αυτό το είδαμε από την πρώτη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου μέχρι σήμερα. Όποιος διαφωνούσε μαζί του, τσουκ, φυρμάνια. Όποιος διαφωνούσε μαζί του, τσουκ, φυρμάνια. Δεύτερον, η σημερινή Δημοτική Αρχή δεν μπόρεσε να σχεδιάσει τίποτα. Και αν δεν μπορείς να σχεδιάσεις. Προλαβαίνει όμως. Γιατί? Γιατί μέχρι να προσαρμοστεί ένας νέος δήμαρχος, να είμαστε λίγο και ρεαλιστές. Ναι.
Μέχρι να προσαρμοστεί, γιατί άλλο να ασκήσει δημοσία διοίκηση και άλλο στον ιδιωτικό τομέα. Ναι. Θες ένα χρόνο προσαρμογή. Εγώ θέλω να είμαι δίκαιο με όλο τον κόσμο. Δεν ξέρω, εγώ δεν το νομίζω τόσο πολύ. Εγώ έχω και την άποψη ότι δεν σε βάζουμε με το ζόρι, Δήμαρχο. Απαιτεί, διεκδικείς να γίνει. Άρα δεν έχει και μεγάλη περίοδο χάριτος. Ενώ ότι ο καθένας έχει μια συγκεκριμένη άποψη. Ένα πολιτικό πρόσωπο, Ματθαίο, οφείλει κατ' εμέ, που εμπλέκεται σε αυτή την ιστορία, πρέπει να έχει καταρχήν δυνατότητα να οργανώνει. Ναι, ενώ ότι προλαβαίνει όντως ρεαλιστικά να σχεδιάσει και να οργανώσει πολλά project στο και με τον περίγυρό του. Ή ένα-δύο. Και με τον περίγυρό του και με τις τεχνικές του υπηρεσίες. Ο Δήμος είναι ένας μηχανισμός, είναι ένας οργανισμός. Εκτός και δεν μπορείς να οργανώσεις, δεν μπορείς να διαχειριστείς σωστά, μπλέκεις το ένα με το άλλο και δεν κάνεις τίποτα. Υπήρχε στην αρχή της θητείας, εγώ το θυμάμαι, υπήρχε ότι ήταν κάτι αντίστοιχο με τη. Λες, εμένα μου θύμιζε την ιστορία του συγχωρεμένου του Καραμαλή με τη Χούντα. Που πήρε την εξουσία και πήρε την εξουσία και δεν έλεγχε το κράτος. Ναι. Γιατί το έλεγχαν οι χουντικοί. Μέχρι να το ξαναγυρίσει πίσω να το. Υπήρχε αυτό στο Δήμο, ότι πήρε την εξουσία ο κ. Λύρος, αλλά όλος ο μηχανισμός, ο υποβόσκων, ήταν συνεργάτες, φίλοι, όχι φίλοι, να πούμε συνεργάτες καλύτερα, του προηγούμενου δημάρχου. Καραπανική. Ό,τι έφερνε λοιπόν ερχόταν σε σύγκρουση. Υπήρχε αυτό. Αυτό είναι ότι δεν θεωρούμε ότι η μία δημοτική αρχή είναι συνέχεια της άλλης. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα. Ο Δήμος έχει συνέχεια. Γι' αυτό και έκανα το ερώτημα. Ότι αν βγει ο ίδιος, ακολουθήσει δηλαδή ο τωρινός δήμαρχος να συνεχίσει τη θητεία του. Τώρα που όντως έχει εμπλουτίσει, αυτό είναι πραγματικότητα. Το ψηφοδέλτιά του με πολύ κόσμο. Ναι. Που μπορεί να δει θεωρητικά μπορεί να ασκήσουν διοίκηση. Σε καλύτερο περιβάλλον και συνθήκες από ό,τι πριν. Μπορούμε να δούμε καλύτερη μέρα, να δούμε αποτελέσματα. Πώς το αξιολογείτε εσείς? Η εκτίμησή μου είναι καθαρά υποκειμενική με βάση την εμπειρία μου. Εγώ θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος δήμαρχος, ο Κώστας ο Λύρος, δεν έχει τη δυνατότητα να χαράξει πολιτική. Δεν είναι κακό αυτό. Δεν έχουμε όλη την ικανότητα να γίνουμε σκητσογράφοι. Δεν έχουμε όλη την ικανότητα να γίνουμε μοτοσυκλετιστές. Ο καθένας στο είδος του. Ο κύριος Λύρος είναι ένας πολύ καλός επιχειρηματίας, είναι όμως ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να παράξει πολιτική. Δεν μπορεί να διαχειριστεί ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα κοινά. Ωραία. Χάνει την μπάλα εκεί πέρα. Και αυτό σας λέω δεν είναι κακό. Είναι ένας συγκεκριμένος τύπος ανθρώπου. Δεν είναι κακό σαν χαρακτηριστικό ανθρώπου. Βεβαίως. Όταν κυβερνάς. Είναι εγκληματικό. Είναι το χείριστο. Είναι εγκληματικό. Πάμε τώρα στη δεύτερη επιλογή. Γιατί κάνετε και μια δημοσίευση, μια επιστολή, η οποία ουσιαστικά είπατε καταψηφίστε την τωρινή δημοτική αρχή. Όχι, ξεκάθαρα. Και δώστε την εντολή στον κύριο Διαμαντόπουλο να μας διοικήσει. Ένα σχολιασμό. Έχει και συμπλήρωμα με αυτό. Ναι, εγώ λέω τα topic γιατί είναι παρατόπιση. Και γιατί είχατε κάνει το αντίστοιχο και με τον Καραπάνο και με τον Λύρο. Και εκείνο έχει μια παράγραφο κάτω που όλοι το λένε, αλλά δεν τη διαβάζει κανένας. Ναι, πολλοί την αψηφίσανε και την ξεχάσανε. Ναι. Αν θεωρείτε ότι ο κύριος Διαμαντόπουλος εν της πραγμάταση, δηλαδή πραγματικά μπορεί, όχι ως την επιλογή που κάναμε, που έκανε πολλοί κόσμος, όχι κάναμε, πολλοί κόσμος έκανε την επιλογή ψηφίζουμε Λύρο αντί Καραπάνο. Δεν κρίνω αν είναι λάθος ή σωστό, αλλά ήταν αυτό το κριτήριο, καλός ή κακός. Αν θα πορευτούμε πάλι με το ίδιο κριτήριο, αν είναι σωστό να πορευόμαστε, όχι με τα συγκεκριμένα πρόσωπα, Λύρος Διαμαντόπουλος Λύρος, αν είναι σωστό να πορευόμαστε έτσι, και αν ο κύριος Διαμαντόπουλος είναι ικανός να γυρίσει τη σελίδα στο Δήμο και να δούμε καινούργια πράγματα, να βελτιωθεί λίγο η ποιότητα ζωής για αρχή στον πολίτη καθημερινά. Γιατί καλός ή κακός, με όλες τις δημοτικές αρχές που έχουν περάσει, δεν βλέπουμε βελτίωση. Μπορεί να βλέπουμε μια στασιμότητα ή κάποια μικρά πυροτεχνήματα. Επειδή εγώ είμαι ριζοσπάστης στη ζωή μου, από μικρό παιδί, δεν αρκούμε στο λίγο. Να βελτιώσουμε λίγο την ποιότητα ζωής. Έχουμε φτάσει στο επίπεδο να είναι. Είμαι ριζοσπάστης και απαιτώ πραγματικά μια ποιότητα ζωής η οποία θα κάνει τον κάθε άνθρωπο άξιο. Να σταθώ ένα λεπτό μόνο στη δήλωση που είχα βγάλει σαν συνδυασμός στις προηγούμενες εκλογές τη δεύτερη Κυριακή. Αφού είπαμε ποιον στηρίζουμε, λέμε από κάτω. Σε περίπτωση που αναβιώσουν
ή εμφανιστούν πολιτικές τύπου Καραπάνου από τον καινούριο δήμαρχο, τον οποίο τον στηρίζαμε πιο πάνω, εμείς από την πρώτη μέρα του Δημοτικού Συμβουλίου θα είμαστε απέναντι. Πράγματι, από την πρώτη μέρα του Δημοτικού Συμβουλίου σταθήκαμε απέναντι. Γιατί διαπιστώσαμε ότι άρχισε από εκεί η αναβίωση των πολιτικών Καραπάνου. Όσον αφορά τώρα το Σπύρο του Διαμαντόπουλου. Ναι. Εγώ δεν έχω πολιτικούς στόχους κοινούς με τον Σπύρο. Κινούμαστε σε διαφορετικά επίπεδα. Ο Σπύρος ήταν ένας άνθρωπος της αυτοδιοίκησης, έρχεται από το παρελθόν, ήταν και με τον κύριο Καραπάνο. Ενώ ότι δεν είναι νέο πρόσωπο. Ναι, υπάρχει ένας Μανδρίας, ναι, που το λέει ο νέος και να φέρνει τον νέο πρόσωπο. Όχι, δεν είναι νέος ο κύριος Διαμαντόπουλος. Ο κύριος Διαμαντόπουλος, τουλάχιστον οι δημοσιολόγοι, έρχεται από το παρελθόν. Τον έχουμε δείξει σε διάφορες δημοτικές αρχές. Αυτή τη στιγμή όμως εδώ πέρα έχουμε ένα δεδομένο. Ή θα δεχτούμε απριόρι την υφιστάμενη δημοτική αρχή ή θα την καταδικάσουμε. Πώς καταδικάζεται η παλιά δημοτική αρχή? Ψηφίζονται στον άλλον. Δεν έχουμε εναλλακτική πρόταση άλλη. Υπάρχει αυτή η εναλλακτική πρόταση. Όμως, θα σου πω, είναι λάθος έτσι ομά. Στηρίζω τη δεύτερη έτσι. Δεν έχει να κάνει με τα πρόσωπα. Όχι. Εγώ θέλω να πω το εξής. Στηρίζοντας τη δεύτερη πρόταση, θα πρέπει παράλληλα να μπουν οι ασφαλιστικές δικλείδες εκείνες οι οποίες θα οριοθετήσουν που θα κινηθεί. Ωραία, γι' αυτό στην ανακοίνωσή μου εγώ δήλωσα ξεκάθαρα. Όλοι. Ότι επειδή η ασφαλιστική δικλείδα η οποία θα σε πιάσει από το λαιμό και θα σε δέσει είναι η επικεφαλής των άλλων συνδυασμών, αυτοί οι άνθρωποι από τους άλλους συνδυασμούς πρέπει να μπουν οι δικοί σου συνεργάτες με τους οποίους υποχρεωτικά θα διαβουλεύεσαι και θα συζητάς για τα ζητήματα που έχει αναλάβει ο καθένας. Ποιος είναι για το θαλάσσιο μέτωπο? Εκείνος. Με εκείνον θα συζητήσεις τι θα γίνει με τη Μαρίνα. Με εκείνον θα συζητήσεις τι θα γίνει με το Γεωμηνικό Ταμείο. Ποιος είναι για το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου? Εκείνος. Με εκείνον θα συζητάει για το τεχνικό πρόγραμμα. Και από κοινού θα φέρετε στο Δημοτικό Συμβούλιο αποφάσεις. Αυτό έγινε όμως κατά τη γνώμη σας? Θα σου πω. Γιατί με έναν, όπως είπαμε, ο κ. Κατσούλης μας είπε πριν, ότι. Θα σου πω. Συμπορεύσαν, αλλά δεν είναι ακριβώς συμπορεύουν. Όχι. Ναι. Είναι η ίδια λογική πάνω κάτω. Εγώ δεν θα είναι ειδικό σύμβουλο. Παρατήρησα. Δεν θα είναι ειδικό σύμβουλο. Θα είναι στα νομικά πρόσωπα όμως και στα οποία σε κάποια νομικά πρόσωπα θα διοριστεί με πρόταση του Δήμου. Θα είναι στα νομικά πρόσωπα με βάση την εγκύκλιο. Ερώτηση, εγώ να κάνω το συνήγορο του διαβόλου εδώ. Το ίδιο πράγμα όμως δεν μπορεί να γίνει και με τον κύριο Λύρο. Δηλαδή, το να απαιτήσει οι συνδυασμοί οι οποίοι είχαν αντίθετη άποψη από τον κύριο Λύρο να πούνε, δηλαδή, εγώ διαφωνώ. Δεν θέλω να πάρω θέση υπέρ Λύρου, υπέρ Διαμαντόπουλου ή το αντίστροφο. Διαφωνώ όμως σαν άνθρωπος με τη λογική ότι θα πάμε στη δεύτερη κάλπη και η αξιολόγηση που θα κάνουμε για να ψηφίσουμε είναι να ψηφίσουμε τον Διαμαντόπουλο ή τον Λύρο για να μην είναι ο άλλος. Δεν θα πρέπει ο κόσμος να αντιληφθεί ότι έχουμε πλέον δύο δυνητικές επιλογές. Να ασκήσουν. Και πρέπει να αξιολογηθούν σύμφωνα με το πρόγραμμά τους. Ναι, αυτό ότι εγώ θεωρώ, είναι αλήθεια, ότι το 99% των ψηφοφόρων δεν γνωρίζουν το πρόγραμμα κανενός από τους δύο τελικούς υποψήφιους. Γιατί τώρα είμαστε στην τελική κούρσα. Κανενός συνδυασμό τους 8, όχι. Ναι, αλλά τώρα είμαστε στην τελική κούρσα. Είναι δύο τα προγράμματα και δεν ξέρουν ούτε τα 8 βασικά σημεία. Και εμείς έχουμε κατακρίνει κιόλας ότι. Ούτε τα στελέχη των συνδυασμών. Ούτε τα στελέχη και δεν είναι προγράμματα. Είναι έκθεση ιδεών. Όλα. Ναι, μπράβο. Όλα. Το μόνο πράγμα που συγκλίνουν και εκεί είναι το ύποπτο. Και συγκλίνανε και οι 8 συνδυασμοί, έχω να πω εγώ. Άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Άλλος το είχε κάνει σημαία. Άλλος δεν το είχε. Δηλαδή είναι και πως γράφεται κάτι. Μπορείς να είσαι αριθμίσει 1 το νερό, 2 το νοσοκομείο, 10 η έξοδος, αλλά το 10 να το έχεις στο κέντρο μια στήλη, στο κέντρο. Έχουν οι περισσότεροι συνδυασμοί σημαία τα 200 χρόνια εξόδου. Σημαία! Από πότε υπάρχουν αυτά? Αυτές οι σημαίες στην κάθε εκλογική διαδικασία πότε υπάρχουν? Εγώ τις θυμάμαι από το 1974. Τα ίδια και τα ίδια πράγματα με διαφορετικό μανδύα. Τα ίδια και τα ίδια. Αλλαγή καμία. Δηλαδή,
8 συνδυασμοί συμφωνούν στα ίδια, αλλά πάμε χώρια. Αλλά και οι 8, γιατί πραγματικά είναι και οι 8 λένε τα ίδια. Και αλλά πάμε χώρια. Ναι. Πάμε χώρια γιατί ο καθένας, το είπε προηγουμένως, θεωρεί ότι είναι το κέντρο του κόσμου. Να σου πω κάτι καταρχήν με αυτό που είπες προηγουμένως. Εγώ είπα για να στηρίξω τον Σπύρο Διαμαντόπουλο και έθεσα ορισμένες συγκεκριμένες δικλείδες, οι οποίες τέθηκαν και στον Κώστα του Λύρο μετά την πρώτη Κυριακή των εκλογών. Δυστυχώς ο Κώστας του Λύρο. Ήσασταν ο πρώτος κιόλας. Εγώ πήγα. Ο πρώτος που δήλωσε δημόσια υποστήριξη αμέσως. Και πήγα στο γραφείο του να κουβεντιάσουμε συγκεκριμένα πράγματα που να αφορούν θέσεις. Συμφώνησε σε ορισμένα πράγματα για το θαλάσσιο μέτωπο και την ημέρα που ξεκίνησαν οι ιστορίες με τα νομικά πρόσωπα του Δήμου κτλ. Τοποθέτησε σε όλα τα νομικά πρόσωπα μόνο τους ανθρώπους του συνδυασμού του. Συνεπώς δεν τηρήθηκαν αυτά τα οποία είχαν συζητηθεί. Το θέμα είναι, θα μου πείτε, δεν μπορεί να συμβεί και το ίδιο τώρα. Από ό,τι καταλαβαίνω μπορεί. Μπορεί να συμβεί και το ίδιο τώρα. Όποιος και να είναι. Ναι, όποιος και να είναι. Αυτό δεν είναι το πρόσωπο τελικά. Κάποιος έχει να κάνει νομοθεσία. Για να μην το κάνει αυτό. Και η νοοτροπία. Και η προσέγγιση στα πράγματα. Κάποιος για να μην το κάνει αυτό πρέπει να έχει πραγματικά τσαγανό. Και είναι λίγο δύσκολο. Δηλαδή και νοοτροπία να μην έχεις. Να σου το πω κι αλλιώς. Και νοοτροπία να μην έχεις όταν έρχεσαι και κάθεσαι στην εξουσία, μπαπ, και έρχεται ο νόμος σαν το χέρι του Θεού και σε κουμπάει στον νόμο και σου λέει αγόρι μου, κάνε ό,τι γουστάρεις. Γιατί αυτό μου λέει. Να το πούμε αυτό. Αύριο, παραδείγματος. Κάνε ό,τι γουστάρεις. Ο Καραθάνος είναι δήμαρχος. Ναι. Να καταλαβαίνουμε λίγο και τα ανθρώπινα πράγματα. Εγώ ξαφνικά έθεσα, διεκδίκησα τη δημαρχία και βγήκα. Αυτομάτως, καλώς κακώς η κοινωνία έτσι λειτουργεί. Όλοι μου σφίγγουν το χέρι, μου φυλάνε το χέρι. Είσαι ο καλύτερος δημαρχάρα μας, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ, σε κάνω. Επομένως, καλώς κακώς αυτομάτως ξεκινάς λίγο και νιώθεις ανώτερος. Νιώθεις κοινωνικά ανώτερος, πιο παντοδύναμος. Δεν είναι απόλυτα. Εκεί η συντριπτική πλειοψηφία. Σε ένα βαθμό σίγουρα σε ανεβάζει. Είμαστε άνθρωποι και αλλά το πώς θα κρατήσει είναι η αγωγή που έχεις εσύ. Εκεί θέλω να σταθώ. Ότι κάποια στιγμή πρέπει να κοπούν λίγο τα φτερά και να πατήσουμε στη γη. Παίζουν ρόλο οι συνεργάτες στο Δήμαρχο. Σαφώς παίζουν ρόλο. Γιατί καλώς κακώς όλοι μας έχουμε λίγο παροπίδες με τα βιώματά μας. Με τις παρακαταθήκες που έχουμε, το πώς μεγαλώσαμε, σε τι συνθήκες μεγαλώσαμε. Παίζει ρόλο τελικά. Δεν είναι τελικά μόνο θέμα προσώπου που θα είναι δήμαρχος, αλλά είναι και θέματα προσώπων, συνεργατών. Όχι μόνο αντιδημάρχων. Προέδρους, τα πρόσωπα και ειδικών συνεργατών. Ίσως θα έπρεπε και από πριν να προβάλλονται ποιοι θα είναι υποψήφοι δημοτικοί ειδικοί συνεργάτες. Και σε τι ακριβώς. Ο κύριος Τάδε θα είναι στον τομέα Τάδε. Ο κύριος Τάδε στον τομέα Τάδε. Και θα το πω τώρα, δεν πας για μέ. Μην βάλετε φωτιά τώρα. Επειδή εγώ διαφωνώ με αυτά τα εκλογικά συστήματα και αυτές τις βλακίες. Εντάξει, ο καθένας. Όχι, επειδή εγώ έχω ξεκάθαρη θέση. Υπέρ της άμεσης και συμμετοχικής δημοκρατίας. Δεν έχω καμία σχέση με τα πράγματα. Για μένα όλα αυτά είναι καρακιοζηλίκια. Αν αυτές οι εκλογές επί της ουσίας, ή εθνικές ή ευρωεκλογές, ήταν να αλλάξουν κάτι, θα τις είχαν καταργήσει και αυτές. Να είστε σίγουροι. Δεν υπήρχε περίπτωση να τις είχαν ανοιχτές. Όμως αυτή τη στιγμή. Το πάμε σε άλλο κομμάτι. Αυτή τη στιγμή έχουμε στο δεδομένο μπροστά μας ότι για έναν τόπο σαν το Μεσολόγγι. Ισχύουν αυτά. Πρέπει να κάτσει αυτά και να βγει στο πρόσωπο. Και πρέπει να βγάλουμε ένα πρόσωπο το οποίο θα έχει στοιχειοδός τις δυνατότητες να πλαισιωθεί από ένα περίγυρο ικανό και με γνώση για αντικείμενα για να τον βοηθήσει. Και δεύτερον, δεν θα ανάχει πραγματικά αυτό που είπε εσύ, την υπεροψία της καρέκλας σου. Γιατί από την ώρα που θα ανάχεις. Στον άνθρωπο όμως. Είναι στον άνθρωπο. Είναι όμως και στους συμβούλους οι οποίοι μπορούν να τον προσγειώσουν. Αν οι σύμβουλοι δεν τον προσγειώσουν και τον αφήσουν και φύγει, τότε σίγουρα θα ανάγκη αυτό το πράγμα που λέτε. Εγώ εκτιμώ ότι το περιβάλλον, ο περίγυρος, οι συνεργάτες, το συνεχικό δυναμικό που θα εμπλακεί ενεργά πλέον, ξέρετε στο κεντρικό πυρήνα μιλάω, είναι αυτοί που θα ρυθμίσουν σε μεγάλο βαθμό αυτά που θα κάνει η Δημοτική Αρχή. Να μιλήσουμε λοιπόν συγκεκριμένα. Ένα λεπτό, σε διακόπτω, συγγνώμη. Ναι. Εδώ συγκεκριμένα. Υποερώτημα. Θα ήταν χρήσιμο, έγινε μόνο αν μπορεί να μην είναι ακριβή αυτό που λέω, αλλά ξέρω ότι έγινε σε μια κοινότητα. Συγκεκριμένα η κυρία Όλγα Δασκαλή. Ναι. Ξεκίνησε στην τοπική κοινότητα ως πρόεδρος και έθετε κάποια πράγματα σε δημοψήφισμα. Όποιος ήθελε συμμετείχε και ψήφιζε. Να κάνουμε αυτό στο Μεσολόγγι, γιατί ήταν για το Μεσολόγγι όχι. Το δοκίμασε η κυρία Όλγα, η κυρία Δασκαλή, που ήταν τώρα υποψήφια. Ίσως αυτό θα έπρεπε να γίνει και σε διάφορα θέματα που δεν αφορούν όμως την κοινότητα, αφορούν το Δήμο Μεσολογγίου, προκειμένου
να ξεκινήσει λίγο να αλλάζει η νοοτροπία και των κατοίκων της πόλης. Να υπάρχει μια συμμετοχή. Γυρίσουμε πάλι σε εκείνο. Όχι, σιγά-σιγά σε δύο θέματα, ας πούμε, να λέμε ότι θα κάνουμε τουλάχιστον ένα δημοψήφισμα το μήνα, σαν δημοτική αρχή. Δεσμεύομαι εγώ, ο κύριος Κώστας Λύρους, ο κύριος Διαμαντόπουλος Σπύρος, ότι μία φορά το μήνα σε ένα θέμα θα κάνουμε δημοψήφισμα, προκειμένου, γιατί είναι άλλο αυτό που κάνει η κυρία Δασκαλή στην τοπική κοινότητα. Δεν ακούστηκε. Προκειμένου σιγά-σιγά. Και αυτό νοθεύεται. Ναι. Προκειμένου όμως σιγά-σιγά ο κόσμος να έχει μία καλύτερη και πιο συχνή επαφή με τα κοινά, γιατί μέχρι και σήμερα ο πολίτης, ο δημότης εδώ της περιοχής, η συμμετοχή του με τα κοινά είναι την ημέρα που ψηφίζει. Από Δευτέρα και τέλος. Έχει τελειώσει η αξιολόγηση, η παρακολούθηση, η ενημέρωση. Είναι σαν να μπαίνουμε στον Λίθαργο. Ναι, σαν να συνδεόμαστε στο κινητό που ζούμε σήμερα και να παίζουμε επιδοκία. Όταν παίζουμε στο κομμάτι της συμμετοχικής διαδικασίας, είπες εσύ προηγουμένως πάμε σε άλλο επίπεδο. Ναι, δεν μπορούμε να συζητάμε υποθετικά σήμερα. Τι έγινε, πράξη. Ναι, τα θυμάμαι την ώρα που τα έβαζε. Το θέμα είναι όμως ότι στα τοπικά συμβούλια, που ήταν η Όλγα, είναι άλλο ο Δήμος και άλλο το τοπικό συμβούλιο. Δεν έχουν... Τα τοπικά συμβούλια ουσιαστικά είχαν αποδυναμωθεί. Ξέρετε εμείς γιατί επιλέξαμε να μην έχουμε τοπικά συμβούλια? Γιατί θεωρούσαμε ότι δεν θα πρέπει σαν παράταξη να εμπλακούμε στα τοπικά συμβούλια, γιατί τα τοπικά συμβούλια θεωρούσαμε ότι πρέπει να είναι αυτόνομα και ανεξάρτητα από κάθε παράταξη. Συμφωνώ σε αυτό. Απλά θέτω ότι κάτι που είδαμε από ένα νέο πρόσωπο στον πολιτικό στίβο, από την κυρία Δεσκαλή συγκεκριμένα, που για μένα είναι θετικό. Βεβαίως είναι θετικό. Είναι προς τη σωστή κατεύθυνση προκειμένου να συμμετέχουμε. Θα έπρεπε να θεσπιστεί με κάποιο τρόπο και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι μπορεί με απόφαση δημάρχου ότι θα θέσουμε δημοψήφισμα. Με απόφαση δημάρχου, αυτό που λες. Ναι. Με απόφαση δημάρχου. Το νομοθετικό πλαίσιο, το θεσμικό που θα πρέπει να γίνει, πιστεύω ότι με θέληση και με βούληση βρίσκεται. Στο υποτιθέμενο σενάριο αυτού του συστήματος, στο υποτιθέμενο, έτσι. Είναι κάτι που γίνεται στην Ελβετία. Γίνεται στην Ελβετία. Είναι κάτι που γίνεται. Γι' αυτό λέγω και εδώ λειτουργεί το πράγμα ως εξής. Είσαι υποχρεωμένος, κύριε υποψήφιε δήμαρχε τάδε, να παρουσιάσει ένα πρόγραμμα με 10 θέσεις, 5, 3, καμία, ξέρω εγώ. Ωραία. Υποτίθεται ότι βάσει του προγράμματος αυτού συμφωνώ ή διαφωνώ μαζί σου. Όχι με σένα σαν πρόσωπο, με το πρόγραμμά σου. Συμφωνώ ή διαφωνώ. Εντάξει. Όταν βγεις, κάτι θα πρέπει να σου λέει, ρε φίλε, πού είσαι ένα πρόγραμμα εδώ. Το ακολουθείς. Πού είναι το πρόγραμμα? Μπορούσε να συμφωνήσει η τοπική κοινωνία. Θα μπορούσε να συμφωνήσει όλοι. Ίσως κάποιοι γελάσουν αυτό θα πω. Θα μπορούσε η τοπική κοινωνία να συμφωνήσει να φτιάξει ένα ψηφοδέλτιο τόσο και ο πρώτος να βγει δήμαρχος, ο δεύτερος αναπληρωτής δήμαρχος, ναι, ο τρίτος γύρω. Θα μου πείτε, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να υποστεί την όθευση μέσω του παραγοντισμού κτλ. Θα σας πω εγώ, ο πιο πλούσιος θα έβγαινα. Ξεκάθαρα. Αυτό που θέτω εγώ είναι. Άρα και το συμμετοχικό κομμάτι απαιτεί γνώση και παιδεία. Αφού δεν έχουμε την παιδεία και τη γνώση, προσπαθούμε να διαχειριστούμε κάποια υλικά που δεν είναι τόσο καλά και τόσο σταθερά. Να πω εγώ λίγο γιατί επιμένω στο ερώτημα. Καλός ή κακός, όποιος και να είναι δήμαρχος, επί του πραγματικού πληθυσμού, μας διοικεί η μειοψηφία. Η μειοψηφία, βεβαίως. Ο δήμαρχος όμως εκπροσωπεί όλους τους πολίτες. Αυτούς που τον υπερψηφίσαν και αυτούς που τον καταψηφίσαν. Επειδή, επί της πράγμασης, αύριο είναι κάποιος δήμαρχος από τις δύο επιλογές που έχουμε. Καλός ή κακός είναι δήμαρχος. Είναι η μειοψηφία του πραγματικού πληθυσμού. Δεν εξετάζω γιατί ο άλλος απέχει, όχι. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά αυτό είναι ένα δεδομένο. Δεν παίζει ρόλο την Ελλάδα. Ναι, σε όλη την Ελλάδα. Στη μειοψηφία. Άρα εκπροσωπεί όλο το Δήμο. Γι' αυτό επιμένω. Δεν θα έπρεπε η συγκεκριμένη πράξη που δοκιμάστηκε. Μπορεί να γίνει και σε άλλες κοινότητες, δεν το γνωρίζω. Ή από κάποιον άλλο συνδυασμό, όχι μόνο από την κυρία Δασκαλή, για να μην το κάνουμε και προσωπικό. Δεν θα έπρεπε σιγά σιγά αυτό να ξεκινήσει να γίνεται σε μεγαλύτερη κλίμακα στην πόλη και στο Δήμο του Μεσολογγίου που μπορούμε να επέμβουμε. Γιατί στην περιφέρεια και στο κράτος δεν μπορούμε. Σαφώς. Δεν θα το δεχτεί κανένας δήμαρχος. Προκειμένου ο δήμαρχος να είναι όντως να εκπροσωπεί την πλειοψηφία, να αφουγκράζεται λίγο τι ζητά η πλειοψηφία. Έχει τον νόμο ο δήμαρχος από πίσω του που του δίνει το δικαίωμα να λειτουργεί με πλειοψηφία. Έχει το χέρι του προκειμένου να ξεκινήσει να αφουγκράζεται και τον παλμό του πληθυσμού. Διότι εγώ θεωρώ ότι ένας δήμαρχος σε απλά θέματα ας έχει τον νόμο. Όταν θα βλέπει όμως με το δημοψήφισμα ότι το 70% του πληθυσμού, γιατί πάντα στο μυαλό του ο δήμαρχος έχει σε 2 χρόνια έχω εκλογές, καλώς κακώς. Πάντοτε σκέφτεται έτσι.
Ναι. Όταν θα δει ότι η συντριπτική πλειοψηφία όμως επιθυμεί αυτό, που εγώ δεν το θέλω ή δεν το έχω στην ατζέντα μου στις πρώτες 5 επιλογές, στα άμεσα μου σχέδια, τότε ίσως να αναγκαστεί να αλλάξει κατεύθυνση σε κάποια θέματα. Όχι, Γι' αυτό επιμένω στο ερώτημα. Αν είναι ρεαλιστικό. Όχι ο κύριος Λύρος. Ο κάθε δήμαρχος. Αυτή τη στιγμή ο κύριος Λύρος, ο υφιστάμενος δήμαρχος, δεν βλέπει ότι το 70% του είπε όχι. Τι θα πει ηθικά να κάνει. Με αυτή τη λογική και στον κύριο Διαμαντόπουλο είπε μεγαλύτερο μέρο κομμάτι. Ναι, ηθικά. Οι δύο θα έπρεπε να έχουν. Μισό λεπτό. Μιλάμε για αυτόν που είναι ο πρώτος στην τάξη. Ο πρώτος στην τάξη. Δεν βλέπει ότι το 70% του λέει όχι. Άρα τι πρέπει να πει. Παραιτούμε. Όχι, φαντάζομαι. Παραμένει λοιπόν εκεί. Το θέμα που μπαίνει είναι το εξής. Υπάρχουν συνεργασίες στο 70%. Και σε ποιο επίπεδο. Εγώ έκανα έκκληση για συνεργασίες προεκλογικά. Ναι. Και δεν έγιναν. Πολύ πριν αρχίζουν και γίνονται δεν έγιναν γιατί πιστεύω ότι είναι καιροσκοπισμός. Γιατί όλοι θεωρούν ότι ο καθένας είναι ο μοναδικός άξιος για να είναι δήμαρχος. Δεν καταλάβω. Εγώ πιστεύω ότι είναι άλλο το πρόβλημα. Με τη συνθήκη που με περιγράψατε, την οποία εγώ, δεν ξέρω κατά πώς την γνώρισες, εγώ δεν την γνώριζα έτσι. Εγώ πιστεύω ότι η αντιπολίτευση έχει και λόγο και τέλος πάντων. Αυτό είναι δικιά μου αστοχία που δεν είμαι καλά ενημερωμένος για τον νόμο. Γιατί και οι πολίτες πρέπει να ενημερώνονται τελικά. Δεν λέγω δεν έκανε κοινός γι' αυτό. Οι οποίες μπορεί να θαύτηκαν, μπορεί να. Έφερε σχέδιο ψηφίσματος στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και όλοι το καταδικάσαν. Ακούστε τώρα ποιο είναι το σκεπτικό. Εγώ πιστεύω της ατζέντας. Έχουμε ένα Δήμο, το Μεσολόγγι. Τι κοιτάμε, να σου το πάω ιστορικά. Τι κοιτάμε, μετά τη μεταπολίτευση, στο Δήμο Μεσολογγίου, back to back δήμαρχος, δηλαδή 2 θητείες κολλητά, δεν έχει κάνει ποτέ κανένας. Ποτέ. Έχουν κάνει κάποιοι με στάση, δηλαδή κυβέρνηση στην πρώτη τετραετία, βγήκε άλλος, μετά ξαναβγήκε ο ίδιος. Ναι. Αλλά κολλητά κανείς. Οπότε εγώ θέλω να κατέβω δήμαρχος. Ξέρω ότι η πόλη δουλεύει έτσι, ο Δήμος δουλεύει έτσι, έχει αυτή την ιδιομορφία. Κατά πάσα πιθανότητα οι πιθανότητες λένε ότι 1 τετραετία μου μένει. Εάν είμαι καιροσκόπος και θέλω να βγάλω φράγκο, όπως είπε ο Μαθαίος, να κάνω συναλλαγές, μπλα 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 μπλα. Τι κάνω πολλές, Μαθαίο, τι κάνω λίγες, εγώ 1 τετραετία θα κάτσω. Έχω και τον νόμο και το χέρι του Θεού μου κουμπάει, κάνω ό,τι γουστάρω στο Δημοτικό Συμβούλιο, άρα κατεβαίνει, συγγνώμη γυναίκα, και η κουτσιμπαρία. Κι αν σου κάτσει, σου κάτσε. Είναι σαν τον Τζόκερ. Ξέρετε, παιδιά, αυτό είναι το πρόβλημα. Το να σου κάτσει, σου κάτσε σε μια κοινωνία σημαίνει ότι η κοινωνία δεν έχει τη γνώση ούτε την παιδεία να επιλέξει τους εκπροσώπους της. Να πω κάτι πολύ βαρύ. Έχει και πληροφόρηση. Θα πω, όχι, Ματέο, θα πω κάτι πολύ βαρύ. Ξέρετε, οι διοικήσεις μας είναι ανάλογες της ποιότητας των ανθρώπων που τους εκλέγουν. Ναι, είναι πραγματικότητα αυτό. Είναι πολύ βαρύ όμως. Εγώ αυτό το πράγμα το πιστεύω ακράδαντα και σε κεντρικό πολιτικό επίπεδο και σε τοπικό. Εντάξει. Και ρωτάω το εξής. Αρμόζει στο Μεσολόγγι σε μια κοινωνία η οποία είναι δομημένη σε ένα χώρο που έχει ποτιστεί με αίμα, που όπου και πατήξεις θα ακούσεις όχι γιατί κάποιος είναι από κάτω σκοτωμένος, να υπάρχει αυτή η νοοτροπία? Ειλικρινά, το έχω πορεία αυτό, παιδιά. Αυτό που λέτε δεν διέπει την πόλη. Αυτό που λέτε ναι. Ξέρετε πότε φανερώνονται στην πόλη, πότε κάνει την εμφάνιση. Το Σαββατοκύριακο του Βαΐων. Και μετά από εκεί πεθαίνει. Ναι, μπαίνει πίσω στο. Αυτό το κομμάτι εκεί είναι κάνουν το διάλειμμα και μετά τα κεφάλια μέσα. Αυτό είναι 2 φορές έγκλημα. Κάνουμε το λόγο για την ελευθερία του ανθρώπου, το αίμα. Για την ανατείναξη, κάνουμε όλο αυτό το τελείο και στο τέλος κάποιοι, δεν λέω ότι είναι όλοι έτσι, κάποιοι ανατριχιάζουν και λέμε φέκτο σου σε αυτή τη θέση και λες μωρέ, εκείνος και ο άνθρωπος που ζούσε τότε είχε ιδανικά. Εγώ έχω. Τώρα που των Βαΐων, το νησάκι, το κάστρο, το νησάκι, στο Βασιλάδι, το κάστρο, ναι. χάνεται. Εγώ το θυμόμουν να ήταν σαν το δωμάτιο αυτό όλο, τώρα έχει μείνει το μισό.
Σε 10 χρόνια δεν θα υπάρχει το κάστρο. Και καμιά δημοτική αρχή δεν έκανε μια παρέμβαση. Μια λιθορροπία γύρω-γύρω, επειδή κάτι να βαστάει το κλιματισμό, να διατηρηθεί το ιστορικό αυτό το νησί. Το έχουν καταλήψει. Αυτό δεν έχει τεθεί και ποτέ θέμα. Και δεν έχει όχι θεσικό θέμα. Όχι, εννοώ θέμα, όχι στο Συμβούλιο, γιατί καλώς ή κακώς δεν παρακολουθεί κανείς το Συμβούλιο. Και αν δεν παρακολουθήσει. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους, εντάξει, που επειδή γνωριζόμαστε ότι παρακολουθώ και τη Βουλή. Ναι. Η πλειοψηφία όμως του κόσμου, το 99,9% δεν το κάνει. Όμως αυτό σε δημόσιο λόγο, δηλαδή τώρα σε εκλογές, δεν έχει τεθεί ποτέ και είναι πολύ σοβαρό. Γιατί το συγκεκριμένο στοιχείο είναι ιστορικό σημείο αναφοράς, είναι εμβληματικό. Για εμάς τους μεσολογγίτες και για όλο τον κόσμο σημαίνει πολλά. Και θα μπορούσε να είναι και σημείο αναφοράς για τον τουρισμό της πόλης. Ναι. Για το οικονομικό όφελος. Ναι, για τον ιστορικό. Και εδώ πρωτού συνεχίσουμε, γιατί πάνε μαζί αυτά, γιατί ξέρω την άποψή σας. Θεωρείτε σωστή την εκπροσώπηση που υπάρχει στην Πομπή τα τελευταία χρόνια των Βαΐων από τα κεντρικά πολιτικά πρόσωπα? Όχι. Δηλαδή ότι δεν έρχεται ο Πρωθυπουργός ή η Πρόεδρος της Δημοκρατίας, όποτε το θυμάται, ή δεν καλούνται πρωθυπουργοί από άλλα κράτη και μένουμε σε μικροπαράγοντες. Όχι, βέβαια, έχεις δίκιο απόλυτο. Ή μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχεις απόλυτο, γιατί και έχει σχέση με τις ιδιωτές εξόδου. Μόνο τις μόνες χώρες. Μια και αναφέραμε αυτό το κομμάτι με αυτό το θα έπρεπε να πετούμε να έρθει. Βεβαίως, τον ιστορικό χώρο για το νησάκι αυτό το κάστρο. Εμείς οι Ψαράδες του λέμε κάστρο. Πάμε στο κάστρο, στον Αυλέμονα. Είναι η ορολογία του. Ξέρετε το θαλάσσιο μέτωπο της Λιμνοθάλασσας έχει αρχίσει καταραίει? Ξέρετε? Όχι. Σε μεγάλο βαθμό. Καταραίει λέγοντας. Χάνονται οι λωρονισίδες. Ήδη στο κόμμα έχει σπάσει μια λωρονισίδα τεράστια και ουσιαστικά η λίμνη είναι ένα με το Ματραϊκό. Εάν αυτό συνεχιστεί λίγα χρόνια, η Λιμνοθάλασσα δεν θα υπάρχει. Θα υπάρχει και τη θάλασσα. Δεν θα υπάρχει. Η Λιμνοθάλασσα είναι οι λωρονισίδες. Οι οριοθωτούν το πέλαγος στο έξω από το μέσα. Ναι. Αυτές λοιπόν έχουν τα τελευταία χρόνια σπάνε. Από τον κλιματισμό τον έντομο, από τη μετατόπιση του κλίματος, από τη λεγόμενη κλιματική αλλαγή. Όλη αυτή η ιστορία τα έχει επηρεάσει αφάνταστα. Πώς μπορεί να σωθεί αυτό? Ίσως με τη στάθμη της θάλασσας που ανεβαίνει κτλ. Εδώ είναι μια τεράστια κουβέντα για ένα τεράστιο έργο που δεν ξέρω αν υπάρχουν οι δυνατότητες οι οικονομικές να υλοποιηθεί, να γίνει, γιατί δεν έχει γίνει κάποια μελέτη σκοπιμότητας του έργου. Ενός τέτοιου έργου. Αν μπορεί με κάποιο τρόπο να προστατευτεί το σύνολο του μετώπου της Λιμνοθάλασσας, ίσως αν χρειαστεί Ένα τμήμα της. να κλείσει όλο το κομμάτι και να υπάρχουν ανοίγματα τα οποία θα προστατεύουν απλώς το χώρο και θα κινούνται τα νερά. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή, η οποία δεν είναι της πλάκας. Όχι. Είναι πολύ σοβαρή ιστορία. Είμαστε σε ένα πολύ ιδιαίτερο και ευαίσθητο τόπο και θα πρέπει να τρέχουμε μπροστά από τα προβλήματα για να μας βρουν έτοιμους όταν θα εκδηλωθούν. Εγώ το είχα θέσει κάποτε αυτό σε 2-3 meeting που είχαν γίνει και στο Υπουργείο, αλλά δεν είναι στο κουπού την πόρτα, στο δεν της βρόντα. Να υπάρξει μια μελέτη σκοπιμότητας στη Λιμνοθάλασσα, που είναι η μεγαλύτερη, σας είπα στην αρχή, Λιμνοθάλασσα της Ευρώπης, για να μην καταστραφεί από την κατάρρευση των αγρονισίδων. Αυτό με την κλιματική αλλαγή είναι σημαντικό προς κάτι άλλο, αλλάζω θέμα. Βλέπουμε στον πολιτικό λόγο και της χώρας και της περιφέρειας και του συγκεκριμένου Δήμου ότι ποτέ δεν γίνεται συζήτηση επί της ουσίας για θέματα πρόληψης. Την κλιματική αλλαγή, τις συνέπειες, άλλο η αιτία, στην αιτία δεν μπορούμε να επέμβουμε ως Δήμος Μεσολογγίου, να είμαστε ρεαλιστές. Τις συνέπειες όμως θα τις υποστούμε, θα τις αντιμετωπίσουμε. Δεν βλέπω κάποια διαδικασία πρόληψης στο να αμυνθούμε και το να προσαρμοστούμε σε Η πρόληψη έχει με παρεμβάσεις πριν την εκδήλωση του προβλήματος. Αυτό λέω ότι δυστυχώς σε όλη τη χώρα, δεν θα εκδηλώσω τη γνώμη μου για άλλα κράτη, το πολιτικό σύστημα της χώρας είναι. Αρνείται να πιστέψει στην κλιματική αλλαγή. Είναι σαν να είναι δημοσιογράφοι, σαν να είναι σχολιαστές της επικαιρότητας. Όχι, είναι σχολιαστές της επικαιρότητας. Δεν κοιτάνε δηλαδή τη συνέπεια, βγαίνουμε σε ένα πάνελ τηλεοπτικό, όπως είμαστε εδώ τώρα στο podcast, και σχολιάζουμε την επικαιρότητα. Κανείς όμως δεν κοιτάει ποτέ την αιτία της συνέπειας και να δούμε τι πρέπει να κάνουμε επί της αιτίας, προκειμένου να μην έχουμε τις αντίστοιχες συνέπειες και σε άλλα θέματα. Ένα μεγάλο θέμα είναι η κλιματική αλλαγή. Λίγοι συνδυασμοί τώρα από τους υποψήφιους αναφέρανε δράσεις.
Και αυτοί που τους αναφέρανε καλός κακός, που το κάναν όλοι για μένα, δεν αναφέρουν συγκεκριμένα πώς θα γίνει κάτι. Γι' αυτό είπα και εξαργήσω ότι είναι έκθεση ιδεών. Είναι ένα ζήτημα το οποίο κανείς δεν μιλάει για πρόληψη όχι μόνο της κλιματικής αλλαγής, για πολλά θέματα Το πιο στο σοβαρό Δήμο. ζήτημα αυτό, Μαθαίο. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια πρόληψη. Καλώς κακώς, εγώ το 12 έτσι που έχω καλύτερη μνήμη εδώ στην περιοχή. Το έμψυχο δυναμικό της πόλης της παραγωγικής ηλικίας φεύγει, εγκαταλείπει την πόλη. Τώρα είμαστε ζούμε τη συνέπεια. Την αιτία, λίγο πολύ τη γνωρίζουμε, αλλά δεν κοιτάμε. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα τίποτα. Όχι, αλλά δεν κοιτάμε να τη γιατρέψουμε. Δεν μιλάμε καν για πρόληψη. Και ειδικά για την νεολαία της πόλης έχουμε φύγει από το κομμάτι της πρόληψης. Δηλαδή πρέπει άμεσα να επέμβουμε, να βρούμε την τομή, να διορθώσουμε τις συνέπειες και την αιτία που συμβαίνει αυτό. Δεν τίθεται πουθενά στο δημόσιο λόγο η πρόληψη ζητημάτων. Γιατί δεν είναι τόσο ελκυστικά. Εγώ το αντιλαμβάνομαι. Μια εικόνα, 1000 λέξεις. Η προληπτική διαχείριση. Εδώ, συγγνώμη που σας δέχομαι, εδώ στη Χαριλάου Τρικούπη. Κεντρικός δρόμος, έτσι. Κεντρικός δρόμος. 9 η ώρα διασταύρωση. Κεντρικός δρόμος. Τι έπρεπε σε κάθε πόλη της Ελλάδος και όχι μόνο, στην κεντρική πόλη τι βλέπεις. Αδιαχώρητο. Μαγαζιά. Αδιαχώρητο. Και τώρα ανεβαίνεις στον άλλο σπίτι και νομίζεις ότι είσαι μέσα στην τζούγκλα. Το τραγικό είναι ότι βλέπουμε. Εγώ έβλεπα 8 μαγαζιά συνδυασμών, 6. Και πολλά κλειστά. 6 συνδυασμούς σε μαγαζιά τα οποία πριν γίνουν συνδυασμοί ήταν επιχειρήσεις. Δεν γίνεται να ανοίγει γραφείο τύπου στο κεντρικό του. Πας, ανοίγεις γραφείο. Υπάρχει χώρος. Και τώρα το κλείνεις το γραφείο. Δημαρχός και μένει το χώρος άδειος. Και αν βγεις το κλείνεις. Παιδιά, η προληπτική διαχείριση έχει σημαντικό πλεονέκτημα στο να εξασφαλίζει μια ποιότητα ζωής μετά για τους πολίτες. Αν δεν διαχειριστούμε σωστά τα νερά της περιοχής, και ξέρετε τι είναι ο νερά της περιοχής. Ναι, είναι με θάλασσα. Όχι μόνο ο Αχιλλέος και ο Έβινος. Ο Έβινος νέκρωσε. Εάν δεν διαχειριστούμε τα νερά της περιοχής, τα νερά είναι η σωτηρία για τα επόμενα χρόνια. Εδώ γίνονται πόλεμοι πλέον για τα νερά. Και θα υπάρχει και δυτικοποίηση στην Ελλάδα. Σαφώς. Με το ίδιο δύο. Καλώς ή κακώς. Αν δεν διαχειριστούμε σωστά τον πρωτογενή τομέα σε όλους τους κλάδους που υπάρχουν, αν δεν διαχειριστούμε σωστά τις ιστορικές καταστάσεις που έχουμε, τα νησάκια, τον κήπο των Ηρώων κτλ., την ιστορία αυτού του τόπου, αν δεν διαχειριστούμε σωστά τον ιαματικό τουρισμό, αν δεν τα εμπλουτίσουμε όλα αυτά με αθλητικής μορφής δράσης, καταλαβαίνετε. Και να φωνάζουμε για open mall κτλ. Είναι παραμύθια της καλυμάς. Είναι ρεαλιστικό το open mall. Δεν λέω ότι δεν είναι ρεαλιστικό. Το θέτω εγώ σε ερώτημα γιατί τα ακούμε χρόνια. Ναι, τα ακούμε χρόνια. Όμως, για να κάνεις κάτι τέτοιο. Αν πλέον είναι ρεαλιστικό, γιατί κάποτε μπορεί να είναι σωστή κατεύθυνση. Είναι ακόμα. Όχι, εγώ πιστεύω. Γιατί πρώτα πρέπει να ανασύσει τον τόπο, να παράξει υπεραξία ο τόπος. Από τις πρωτοπαραγωγικές του πηγές. Δεν παράγει. Να σου πω κάτι απλό, ρε παιδιά. Σκέφτηκε ποτέ κανένας αν μπορεί να αξιοποιηθεί το υδρόθεο του Ετωλικού που βρωμάει και πεθαίνει ο κόσμος και που είναι εκατομμύρια κυβικά στα 30 μέτρα βάθος σαν πηγή ενέργειας? Το σκέφτηκε κανένας αυτό? Τι εργατικό δυναμικό μπορεί να απασχολήσει? Το φτιάχνει δηλαδή. Το υδρόθεο. Το υδρόθεο. Το σκέφτηκε κανείς αυτό? Το έχουμε συζητήσει, υπάρχει και μελέτη στο παρελθόν. Ερώτημα, εδώ έχω ένα σχόλιο ακροατή φίλου. Κρατάμε την ανωνυμία του και μου λέει: εδώ που φτάσαμε, θεωρώ ότι πρέπει να βγει ο Λύρος. Δεν γίνεται να μας διοικήσει ο τέταρτος κατά σειρά στις προτιμήσεις των μεσολογγιτών. Επειδή το μεγαλύτερο αστικό συστός είναι στο Μεσολόγγι. Ή τέταρτος ή πέμπτος, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Αυτό είναι μια διαπίστωση ενός ακροατή. Λέει: είναι πισωγύρισμα η στήριξη στον τέταρτο, συγκεκριμένα στον κύριο Διαμαντόπουλο, ή πέμπτο, ό,τι βγήκε, γιατί το Μεσολόγγι τώρα έβγαλε δεύτερο τον κύριο Πάνο Κατσούλη. Συμφωνείτε με αυτό, ότι είναι προβληματικό αυτό? Δεν είναι Δήμος Μεσολογγίου. Δεν είναι μόνο το Μεσολόγγιο. Ναι, δεν είναι Δήμος Μεσολογγίου. Ότι είναι λίγο παράδοξο. Αυτό φαντάζομαι ότι εννοεί ο ακροατής. Παράδοξο είναι και το 30% του κυρίου Κώστα Λύρου, που επί της ουσίας, αν το εξετάσουμε στο σύνολο του ενεργού πληθυσμού, είναι μειοψηφία. Είναι μια ισχυρή μειοψηφία. Δεν έχουμε όμως Δήμο Μεσολογγίου. Αν είχαμε Δήμο Μεσολογγίου, μπορούμε να το κουβεντιάσουμε. Έχουμε Δήμο Μεσολογγίου που περιλαμβάνει τις Ινιάδες και το Ιταλικό, τη Σταρνά, την Κατοχή, τη Γουριά.
Άρα δεν είναι θεωρείτε το σύνολο. ότι δεν είναι τόσο παράδοξο. Όχι. Δηλαδή είναι μέσα στο πλαίσιο της δημοκρατίας. Μην με προκαλείς. Προκαλώ, εγώ ξέρω γιατί δεν ρωτάω. Για μένα οι διαδικασίες αυτές είναι από τη φύση τους αντιδημοκρατικές. Σήμερα όμως έχουμε αυτή την επιλογή. Έχουμε αυτή την είναι επιλογή. ορθό. Καμιά Είναι φορά, παράδοξο. ίσως ήταν παράδοξο όταν πήγε ο Τρότσκι να φέρει υπογεγραμμένο το σύμφωνο στο Στάλιν μία επίθεση με τους Γερμανούς. Ναι, Και του είπε, σε παρακαλώ, και του είπε ο Στάλιν, λέει δεν μπορώ να το υπογράψω. Λέει ο Στάλιν, θα βάλεις τη ζαρτιέρα σου και θα πας και το φέρεις υπογεγραμμένο. Εγώ θέλω να έχω το χαρτί αυτό υπογεγραμμένο για να μπορέσει να προετοιμαστεί. Καμιά φορά πρέπει να προβαίνουμε σε ενέργειες οι οποίες θα μας δίνουν τις δυνατότητες να οργανώσουμε καλύτερα ορισμένα πράγματα. Βέβαια τώρα, επειδή αναφερθήκατε να πάμε σε ιστορικό. Αυτή τη στιγμή όμως η υφιστάμενη Δημοτική Αρχή, από ό,τι μας έχει δείξει την τετραετία αυτή που πέρασε, πραγματικά ήταν εντελώς ανίκανη να σχεδιάσει και να διαχειριστεί. Ο σχολιασμός του ακροατή δεν είναι αυτός. Ο σχολιασμός του ακροατή συγκεκριμένα είναι αν είναι παράδοξο. Εγώ περνάω το σκέλος που λέει να βγει Λύρος. Αν είναι παράδοξο, ο τέταρτος στην πόλη με το μεγαλύτερο πληθυσμό, που είναι και πρωτεύουσα. Μα δεν έχουμε δήμο μισολογείο. Ναι, αν είναι παράδοξο, όχι δεν λέω αν είναι ορθό ή όχι, καλό σημαίνει. Αν θεωρείται παράδοξο να μας δικήσει κάποιος ο οποίος δεν ήταν στις προτιμήσεις, γιατί είναι άλλο να είσαι δεύτερος, έστω τρίτος, και άλλο να είσαι τέταρτος, πέμπτος, έκτος. Στο Μεσολόγιο. Ναι. Είναι παράδοξο. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε Δήμο Μεσολογίου. Να. Έχουμε Δήμο που συμπεριλαμβάνει και το Δήμο Ενιαδών και το Δήμο Ιτωλικού μέσα. Άρα μιλάμε για το σύνολο. Μιλάμε για το σύνολο πλέον. Δεν μπορούμε να αποκόβουμε τα κομμάτια και να μιλάμε ξεχωριστά για το Ιτωλικό, ξεχωριστά για την κατοχή, ξεχωριστά για τον Ιχώρο, ξεχωριστά για τη Μεσολόγγι. Έχουμε μια ολότητα, ένα σύνολο και πάνω σε αυτό πρέπει να δομήσουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Ο Καλλικράτης μπορεί να το έφερε αυτό, δεν αισθανόμαστε. Δεν συμφωνώ και εγώ με τον Καλλικράτη. Δεν αισθανόμαστε. Να σας πω το οποίο. Βρείτε μου, Μεσολογγίτη, όχι τι λένε, κανονικώς στις συζητήσεις. Μεσολογγίτη που μένει εδώ, επιχειρεί εδώ, εργάζεται εδώ, και έναν ο οποίος είναι στην κατοχή. Το ξέρω, έχεις δίκιο. Δεν υπάρχει. Η Ελλάδα από μόνη της είναι χώρα 6 ταχυτήτων, δηλαδή Αθήνα. Να πας στην Αθήνα και να πας στην κατοχή, μιλάμε τώρα, είναι λες και άλλες χώρα. Έχεις δίκιο, έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι άλλες ταχύτητες. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Όμως τα έχεις σαν δεδομένα. Ναι. Και αυτά άρχισαν να εμφανίζονται από μια στιγμή που άρχισε να εμφανίζεται η λεγόμενη οικονομική κρίση. Η οποία ουσιαστικά τι έκανε, μας κατέστρεψε όλους. Το θέμα είναι ότι έχουμε δεδομένα να απαντήσουμε, παιδιά. Εγώ σας λέω, με το Σπύρο Διαμαντόπουλο έχω διαφορές ριζικές. Όσον αφορά την πολιτική, Όχι, δεν μιλάω και με τον τωρινό έχετε ριζικές, όμως προτείνατε 5 πράγματα. Ναι. Αυτό δεν σας εμπόδισε. Όχι, να πάω και να συζητήσω. Όχι, αλλήμον. Αυτό ο πολιτικός πρέπει να γίνει μάθημα. Αυτό είναι ο πολιτικός πολιτισμός. Ο πολιτικός πολιτισμός είναι ότι εγώ πολιτικά μαζί σου είμαι ανάποδο. Διαφωνώ κάθετα. Δεν πιστεύω. Τέλος πάντων, τα παραμερίζω όλα στην άκρη, τα κάνω χωριά. Έλα εδώ, είμαι κι εγώ Μεσολογγίτης, είσαι κι εσύ. Αν είσαι κι εσύ στο Δήμο Μεσολογγίου. Καλός ή κακός. Είσαι το Λυκιώτης. Είσαι το Λυκιώτης, είσαι της Νιάδας. Καλός ή κακός, έλα εδώ. Πώς μπορούμε αυτό το πράγμα το σηκώσουμε λίγο, να το πάμε 2 steps παραπάνω. Ας προσωπικές διαφορές. Απλώς. Αυτό είναι ο πολιτικός πολιτισμός. Πιστεύω το ξέρεις αυτό εσύ. Πάω στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για μια συνάντηση για τον αλλιευτικό τομέα. Και πάω στη διαχειριστική αρχή και μου πέφτει ένα χαρτί για ένα πρόγραμμα για αγροτική οδοποιία. Ναι, κατάλαβα. Και το φέρνω στο Δημοτικό Συμβούλιο θέμα. Δήμαρχε. Με αυτό το κωδικό του προγράμματος, με αυτό και με αυτό και με αυτό και με αυτό, μπορείς να πάρεις τόσα χρήματα. Νομίζω ότι είναι 600.000. Ναι, μέχρι 100.000 ο κάθε δρόμος. 600.000 ο σύνολο. Για να φτιάξεις, και αν έφτιαχνες με άσφαλτο ήταν 1 εκατομμύριο. Και να φτιάξεις τους αγροτικούς δρόμους που οδηγούν στην γεωργική γη και στην κτηνοτροφική εκμετάλλευση. Κυρίως μιλάμε για ενιάδες τώρα. Το συγκεκριμένο. Ναι, Τσινιάδες αφορά. Μιλάμε δηλαδή, ήταν ένα έργο ανάπτυξης για Τσινιάδες. Άμεσα. Δηλαδή. Κατοχή νεοχώρη. Και βινοχώρη. Το πήρε και το πέταξε. Γιατί το έφερα εγώ. Μάλιστα. Χάθηκε το πρόγραμμα αυτό, χάθηκε. Το κατέβασε
κατάλαβα. Θα το απορρόφησε κάποια άλλη χώρα η οποία θα ήταν, ή κάποιο άλλο Δήμο ο οποίο θα ήταν λίγο πιο διαλλακτικό ίσως. Σταθήκαν τα προγράμματα αυτά. Καταλαβαίνετε ποιο είναι το πρόβλημα. Είναι το πρόβλημα. Ναι. Είναι σύνθετο, αλλά είναι πολύ απλό. Είναι με σύμφωνα με το ότι έχουμε να κάνουμε, πρέπει να κάτσει η μπίλια στη ρουλέτα και αυτή η μπίλια να είναι ο κατάλληλος. Ένας απλός άνθρωπος. Δεν χρειάζεται δυσκολία. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θα έχει εμπάθειες. Δεν τον νοιάζει τι είσαι. Θα νοιάζει αν αυτό που του λες είναι κανονικό, βγαίνει ή λέμε αερολογίες. Βρήκα τον Παντελή του Σκαρμούτσο και αν μας ακούει θα το θυμηθεί. Θυμάστε που έγινε η πλημμύρα μεγάλη? Ναι, τα πρώτα χρόνια. Παίρνω το αυτοκίνητο και πάω γύρω από τη Μοτίβο. Είδατε που είναι δύο έργα στη Μοτίβο? Ναι, που σπάσαν τη διόρυγα για τα νερά. Η οποία ακόμα δεν έχει. Εκεί στη διόρυγα, όπως παρατηρώ, έμεινα από το ποδόσφαιρο για τη διόρυγα, διαπιστώνω ότι υπερχιλίζουν τα νερά από την πλευρά που είναι προς το Αρμυράκι και επειδή ο δρόμος έχει αρνητική κλίση, τα τραβάει για τα μπακαριά μέσα. Φεύγω και πάω στο αντιοστάσιο που είναι στο γήπεδο. Ψέματα σας λέω, παιδιά. Προχωράω ευθεία να περάσω και βρίσκω μπροστά μου τον Παντελή του Σκαρμούτσου με κάτι γαλότσες και με ένα κίτρινο τσιράδι. Λέω τι κάνεις εδώ, βέβαια μέσα. Τον υπήρε, τον έβγαλα εκεί στο νοσοκομείο, τον άφησα. Φεύγω από εκεί και πάω στο αντιοστάσιο στο γήπεδο. Βγαίνω κάτω, κοιτάω το αντιοστάσιο, δούλευε με το 10%. Τις ισχύες του. Ναι, το παίρνω φωτογραφίες, έρχεται ένα τζιπ δίπλα μου και σταματάει. Κατεβαίνει η κυρία αντιδήμαρχος. Στηρίζεις τον Καραπάνο και κάνεις και πιάνεις εμένα. Δεν έφερε να στηρίξω αυτόν που έχει δίκιο σε ένα πράγμα, όποιος ένα είναι. Στην Ελλάδα, σε παρακαλώ πολύ. Πηγαίνετε στη Μοτίβο και σπάστε το στιθέο που έχει μπροστά να εκτονωθεί το νερό προς την κλείσοδα για να μην πνίξει τα μπακαριά. Πάλι. Για να μην πνίξει τα μπακαριά πάλι είναι η... Ακόμα δεν έχουμε κάνει πρόβλημα. Ακόμα τίποτα. Ωραία, σιγά σιγά επειδή Τίποτα. έχει περάσει και ώρα για να κλείνουμε σιγά σιγά το podcast. Εγώ θέλω να μου πείτε ένα πράγμα. Εγώ δεν έχω καταλάβει. Τι μου δίνει σιγουριά ως πολίτη, Ναι. ότι ο Διαμαντόπουλος αύριο, ο Ματθαίος μεθαύριο, ο Λάζαρος παραμεθαύριο, ο Λύρος ξανά. Τι μου δίνει εμένα τη σιγουριά ως πολίτη ότι δεν Την θα είναι εξασφάλιση. μία από τα ίδια. Εφόσον ο νόμος και το καθεστώς είναι αυτό που είναι. Παιδιά, κακώς τα ψέματα δεν είναι μόνο ο Λύρος. Το δικύκλο έχουμε. Ακριβώς. Ο περίγυρος παίζει σημαντικό παράδειγμα. Εγώ κατάλαβα ότι Το στελεχικό δυναμικό. ο κύριος Λύρος, ο κύριος Λύρος δεν άκουγε. Δεν άκουγε. Το έκανε. Οκ. Εγώ κατάλαβα αυτό το σκεπτικό. Απ' την άλλη, έχω τον κύριο Διαμαντόπουλο, ο οποίος εγώ προσωπικά σαν πολίτης, θα μιλήσω για μένα τώρα, οι υπόλοιποι δεν ξέρω, μου ζήτησε την ψήφη μου μία φορά με τον κύριο Καραπάνο. Του την έδωσα. Μου ζήτησε την ψήφη μου δεύτερη φορά με τον κύριο Λύρο. Του την ξαναέδωσα. Και τώρα έρχεται τρίτη φορά με το μανδύα του καινούριου και μου ζητάει την ψήφη μου για τρίτη φορά. Του Σωσία πρακτικά, ας πούμε, από την πόλη. Εγώ σαν πολίτης που το βλέπω αυτό, από τη μία σκέφτομαι ότι μου επέστρεψε την ψήφο μου Δύο φορές. δύο φορές. Από την άλλη σκέφτομαι ότι θα μπορούσε να την έχει κρατήσει στην τσέπη και να πει έχω τη λαϊκή εντολή. Και να είναι σε. Και όλα καλά. Δεν ξέρω γιατί έφυγε. Οι γνώμες διήσανται. Δεν ξέρω. Ξέρω μόνο ότι διετέλεσε αντιδήμαρχος και έφυγε. Αυτό. Δύο φορές. Δύο φορές. Αν δεν κάνω λάθος από ό,τι κυκλοφόρησε εκεί πέρα. Αυτό εμένα σαν πολίτη μου δημιουργεί, εμένα προσωπικά σαν Δημήτρη, μου δημιουργεί αβεβαιότητα. Γιατί σε αυτό το πρόσωπο, σας λέω, το ψήφισα δύο φορές, ήδη το έχω ψηφίσει δύο φορές, μου ζητάει να ψηφίσω τρίτη, δεν έχω πρόβλημα να ψηφίσω και πέμπτη και έκτη και δεν την παντρεύω την ψήφο. Έτσι. Μην νιώθεις ότι είναι ανούσιο. Δεν την παντρεύω με την ψήφο, δεν πάω εκεί. Πάω στο ότι θα την ψηφίσω τρίτη φορά. Θα του δώσω μεγαλύτερη θέση εξουσίας τώρα. Από την προηγούμενη που είχε. Γιατί αυτό μου ζητάει. Θα του δώσω τη θέση εξουσίας που μου περιγράψατε. Ναι. Εγώ σαν πολίτης, βλέποντας αυτό, με αποτρέπει να του δώσω μεγαλύτερη δύναμη. Γιατί ή θα παραιτηθεί, πράγμα το οποίο δεν γίνεται, ή αν γίνει θα είναι πρωτοφανή στα μεσολογγίτικα τουλάχιστον χρόνια, ή θα εκμεύσει την ψήφο μου
που είναι πιο δυνατή η εντολή μου τώρα, γιατί τώρα δεν είναι αντιδήμαρχος, ούτε υποψήφιος. Είναι δήμαρχος. Και αυτό σημαίνει ότι έχει μια τετραετία, πενταετία που με τον νόμο που μου γράψε δεν τον κουνάει ο πρωθυπουργός ο ίδιος. Για να μην πω ο Θεός. Και θα παρακαλώ όμως στο κεφάλι μου αυτός ο τύπος να μην είναι καιροσκόπος. Εγώ να παραδεχτώ ότι ο τωρινός δήμαρχος είναι γεροσκόπος, να το παραδεχτώ αν θέλετε. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω έτσι κι αλλιώς πολιτικούς δεσμούς με κανέναν, ελεύθερο επιχειρηματίας είμαι. Δεν τρώω τον Δήμο, δεν περίμενα να ζήσω στον Δήμο. Δεν το περίμενα για ποτέ. Γι' αυτό είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες. Εγώ άλλο θέλω. Ο τόπος εδώ έχει να επιλέξει τελικά ανάμεσα σε έναν ξεροκέφαλο καιροσκόπο και έναν ευκαιριακό τύπο. Αυτή είναι η επιλογή μας. Και αν αυτή είναι η επιλογή μας, μήπως θα έπρεπε να κοιτάξει να φύγει από το εκλογικό σύστημα το τάδε και να εφαρμόσει, να βγει ένας άνθρωπος ή 2 ή 3 ή 5 και να εφαρμόσει ένα καινούριο μοτίβο. Ίσως πρωτοποριακό για τα ελληνικά χρονικά. Γιατί με αυτό το νομοσχέδιο και το πλαίσιο νόμου που υπάρχει δεν βλέπω φως. Σε προεκλογικές συνεργασίες θα μπορούσε να γίνει αυτό. Να βρούμε κάποιον κτλ. Όμως εδώ πέρα έχουμε ένα δεδομένο. Θα προτιμούσα, είμαι οπαδός της Δημοκρατίας, έτσι, πιστεύω ακράδαντα και στο θεσμό και απεχθάνομαι πολιταρχικά καθεστώτα, δεν τα θέλω να τα βλέπω. Εγώ προσωπικά. Θα προτιμούσα όμως με αυτή την τέτοια να μαζευτούν 5 πολιτικοί ηγέτες, να το πω έτσι, να πάρουν ένα τεχνοκράτη, Ολλανδό, Γερμανό, Αθηναίο, Θεσσαλονίκη, Αυστριακό, να μην έχει δεσμούς με την πόλη εννοώ, καθόλου, δεν ξέρω κανέναν, να μην χρωστάει σε κανέναν, τίποτα, να πω, έλα φίλε, ορίστε, αυτά τα χαρτιά έχω, αυτά εδώ είναι τα asset του Δήμου, κάνε τα πράξη, να τελειώνουμε, και θα ελέγξεις από εμάς, και από τους 5, 4, 3, 2, Χ. Εντάξει, αυτός θα μπορούσε να είναι ο ρόλος του Γενικού Γραμματέα. Αυτό μπορεί να γίνει, αλλά πώς μπορεί να γίνει. Δεν χρειάζεται να απευθυνθούμε σε ξένους ανθρώπους. Μπορεί να γίνει αρκεί αυτός που θα είναι δήμαρχος να έχει ένα περίγυρο από κάτω που πραγματικά θα ασκεί έλεγχο και όπου ξεφεύγει θα τον σάζει πάλι. Πώς θα τον σάζει αυτό, δεν τιμωρείται. Εφόσον αποφασίζει πώς τον σάζει αυτόν. Οι διαδικασίες που γίνονται εσωτερικά των συνδυασμών, εάν στηρίζονται από σοβαρά και υπεύθυνα πρόσωπα, πιστεύω ότι και αυτός που θα είναι υποψήφιος δήμαρχος θα αναγκαστεί να τις εφαρμόσει. Εκτός και έχουμε το τσαμπουκαλί εκείνο ότι εγώ είμαι ο δήμαρχος και εγώ αποφασίζω. Οπότε, αν γίνει αυτό, παιδιά, πέστε χαίρετε σε αυτή την πόλη και τελειώσαμε. Ωραία, δεν είναι το σωστό μήνυμα να κλείσουμε. Εμείς, το πρόβλημα ποιο είναι. Εμείς να το πούμε το χαίρετε και τελειώσαμε και ο καθένας θα συνεχίσει τη ζωή του και έξω να γίνεται Αρμαγεδόν. Δεν ξέρω πώς θα τη συνεχίσουμε. Αλλά εμείς εδώ, και αυτός είναι ο σκοπός και της εκπομπής. Εδώ, εκπομπής. Τέλος πάντων. Του podcast. Εμείς εδώ είμαστε 3. Βάλω και τον αυτό μέσα. Ναι. 3 νεαρά, σε πολλά εισαγωγικά, άτομα. Ρωτάμε κάποιους υποψήφιους οι οποίοι έχουν ξεπεράσει το νεαρό της ηλικίας. Και έχουν πείρα. Όλοι άντρες και πολιτικά. Έτσι. Τι μένει γενέστε. Δηλαδή, και ακούω και τους δύο, και εμένα εκεί προβληματίζομαι. Ότι, παιδιά, η εναλλακτική μπορεί να σου κάτσει. Και το μπορεί είναι, αν πάρουμε την ιστορία του τόπου, το τι έχει γίνει μέχρι τώρα, το πώς δουλεύει το σύστημα, το μπορεί, οι πιθανότητες είναι δυστυχώς δεν είναι το μέρος μας. Ωραία, ωστόσο έχεις δύο δεδομένα. Ή το ένα ή το άλλο. Με τους κύκλους που έχουν, με το ιστορικό που έχουν. Πιο πολύ εμπιστοσύνη και αξιοπιστία σου βγάζει κάποιος που έρχεται και τρίτη φορά στην πόρτα σου, ενώ ξέρει ότι εντός εισαγωγικών χαράμισε τις δύο προσπάθειες και σου ζητά κάποιος που πληρώνει και να βγει. Πιο πολύ. Πιο αξιοπιστία. Δεν το ξέρω. Ένα λεπτάκι. Πιο πολύ αξιοπιστία θα είναι ο τύπος που θα έρθει. Δεν θέλουμε να χαρακτηρίσουμε. Και θα μιλήσει με πολιτικό πολιτισμό. Δηλαδή, να σου το πω ομά λαϊκά, πιο πολύ εμπιστοσύνη μου έβαλα να τον ψηφίσω ο κ. Κοτσόργιος. Παρότι ξεκίνησε, εγώ δεν είμαι αριστερός. Είμαι φιλελεύθερος, δηλώνω. Δεν έχει. Πιο πολύ μου εμπιστοσύνη μου έβγαλε αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είναι λαϊκός, είναι αλλιεύς. Με τα καλά του και τα κακά του. Με τα φωνακράς, όπως είπε. Συστήθηκε στην αρχή
έβαλε τον εαυτό του, δεν έβαλε κανένα μανδύα, έβαλε όλους τους μανδύες τους σε εισαγωγικά το αντίπολο δέους και με έπεισε κ. Κοτσόργιος. Με έπεισε ενώ μου έδωσε 5 πράγματα τα οποία εγώ προσωπικά θα ήθελα να τα ακούσω από τους δύο υποψήφιους που κατεβαίνουν. Εγώ προσωπικά τον είχα παροτρύνει να ξανασχοληθεί από τα μέσα της θητείας με κάποιο άλλο στρατηγικό σχεδιασμό. Εγώ ήθελα να πω ότι αυτό το πράγμα που έχει αυτός ο άνθρωπος εδώ, ο οποίος μπορεί να είναι απλό, δεν με νοιάζει πως τον χαρακτήρισε η εφημερίδα που μου είπατε. Δεν είναι άσχετη. Αυτό εδώ που κατέθεσε είναι ο πολιτικός πολιτισμός που πρέπει να υπάρχει και όχι η ανθρωποφαγία που υπάρχει σήμερα. Και να σας κάνω ένα σχόλιο, εγώ θέλω τη γνώμη σας πάνω σε αυτό. Υπάρχει ένα site, δεν ξέρω το γνωρίζετε σίγουρα, μια σελίδα και να απαντήσουμε και σε αυτό το ερώτημα. Να έκανα μια ερώτηση, φίλοι, που είναι το εξής. Πώς σχολιάζετε το Βύρωνα? Υπάρχει, δεν ξέρω αν έχετε την πληροφόρηση, υπάρχει ένας άνθρωπος, μια ομάδα ατόμων. Ομάδα ανθρώπων, κανείς δεν ξέρει, η οποία έχει ξεκινήσει τώρα τελευταία, δεν υπήρχε πιο πριν. Ναι. Τουλάχιστον δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Βγάζει τη διάβια που καλά κάνει. Αλλά εμένα με ενοχλεί σαν άνθρωπο. Για ανωνυμία. Με ενοχλεί. Γιατί? Πολιτικά με ενοχλεί. Γιατί? Πολιτικά. Να σου πω το γιατί. Γιατί δεν ξέρω. Ο κ. Κοτσόργιος ήρθε εδώ. Οι πρώτες 5 κουβέντες πριν μου κάνει πολιτική ανάλυση για το τι μου είπε ο άνθρωπος. Είμαι ψαράς. Είμαι αριστερός από το τότε. Μου είπε 1, 2, 3. Με έβαλε, ήξερα τι έχω να κάνω. Ξέρεις γιατί όμως? Ξέρω τι έχω να κάνω. Και αν αυτά που μου λέει, παρότι μπορεί να είμαστε ιδεολογικά απέναντι, αυτό που μου λέει μ' αρέσουν, εγώ τον υποστηρίζω. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Ωστόσο, δεν σκέφτεται έτσι όλο το Μεσολόγιο. Πολλά άτομα, αν μάθουν ποιος ή ποιοι όντως είναι ο Λόρδος από πίσω, μπορεί να μην τον κάνει. Αυτό είναι. Πρόσεξε. Αυτό είναι στον κάθε άνθρωπο. Από ό,τι κείμενά του διάβασα. Αγαπητός δεν μπορεί να σε ποτέ. Δεν τον παρακολούθησα από κοντά. Από ό,τι μου έβγαινε και διάβαζα, δεν είδα να έχει βριστικό περιεχόμενο. Δεν είχε βριστικό περιεχόμενο. Το ονόμαζε σατυρικό. Ναι. Μερικές φορές και έγιγε τα ξερά, έπαιρνε και τα χλωρά όμως. Το ξέρω. Δηλαδή άνθρωποι χωρίς. Τους κατηγορούσε ότι στην ουσία φάγανε χωρίς να έχουν φάει. Δηλαδή κάποια πράγματα ήταν. Οτιδήποτε γίνεται. Χάθηκε το μέτρο. Χωρίς στοιχείο είναι καταδικαστέο. Είχε τη στοιχείο τη διάβια. Όμως. Ό,τι μπορεί να πει η διάβια, δεν ξέρω. Εγώ στα γραφόμενα του Λόρδου Βύρωνα δεν είδα κάτι το οποίο μου κίνησε. Μου έκανε. Δηλαδή είδα κάτι υπό το πρίσμα μιας ανωνυμίας. Εγώ ποτέ μου δεν έχω δημοσιεύσει ανώνυμα πράγματα. Είναι θέμα χαρακτήρα. Μπορεί αυτός να θέλει να διατηρήσει την ανωνυμία του. Εγώ δεν συμφωνώ με την ανωνυμία. Αλλά δεν μπορώ να το επιβάλλω κιόλας. Τι θα κάνει. Σίγουρα δεν μπορείς να είναι δικό του το. Όταν μιλάς πολιτικά αυτό. Για μένα, ο πολιτικός πολιτισμός το ορίζει ότι πρέπει να ξέρεις ποιος είμαι και τι πρεσβεύω. Και μετά, άμα θες μ' ακούς, αυτό θέλει τσαγανό χοντρό. Για να κλείσουμε, γιατί είμαστε αρκετή ώρα. Θέλει χοντρό τσαγανό. Για τους φίλους που αντέξανε, αρχικά ευχαριστούμε τη νέα προσπάθεια. Ευχαριστούμε για τη στήριξη. Για όλα τα πρόσωπα και από το chat και τον κύριο Κατσούλη και τον κύριο Κοτσόργιο. Είμαστε μια παρέα αντρών, οι οποίοι αυτό που κάνουμε ως Καλαμπούρη πλέον θα το κάνουμε μέσω podcast. Εμείς ως εκπομπή, ως podcast, ως άνθρωποι δεν υποστηρίζουμε, τουλάχιστον εδώ δημόσια ως εκπομπή, ούτε τον κύριο Διαμαντόπουλο, ούτε τον κύριο Λύρο, ούτε τον κύριο Λύρο, ούτε τον κύριο Διαμαντόπουλο. Η επιλογή είναι δικιά σας. Ούτε τους προηγούμενους υποψηφίους. Ο καθένας σύμφωνα, όχι κατά συνείδηση, κατά με αξιολογεί και αποφασίζει μόνος του. Με κοινό καλό το δημόσιο συμφέρον για όλους μας και όσο το δυνατόν γίνεται όχι με τόσο προσωπικά συμφέροντα. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλω εγώ να διατυπώσω. Εύχομαι αυτή η προσπάθεια, όπως και άλλες προσπάθειες που γίνονται από νέους, να ξεκινήσει λίγο πολιτικός διάλογος, να γίνεται καλύτερος. Να γίνεται επώνυμα. Με περιεχόμενο. Χωρίς ανθρωποφαγία. Καθώς σήμερα έγινε ένα podcast από το πουθενά, εμείς το συζητάγαμε 3 χρόνια. Με τον Δημήτρη, με τον Γεράσιμο, με τον Κώστα, με τον Σωτήρη. Το συζητάμε αρκετά χρόνια, ποτέ δεν το είχαμε τολμήσει. Σήμερα αποφασίσαμε. Γιατί είναι πολύ σημαντικό για εμένα και θέλω να ευχαριστήσω που μας τιμήσατε ότι 2 άνθρωποι με πολιτικές οντότητες της περιοχής, χωρίς να έχουμε κάποια ιδιότητα κάποιου site, κάποιες εφημερίδες,
δεχτήκανε, επειδή και μας γνωρίζουν προσωπικά και μας ξέρουν πάνω κάτω τι άνθρωποι είμαστε, να παραστούν και να πούνε τις απόψεις τους δημόσια, χωρίς λογοκρισία από εμάς, χωρίς κατεύθυνση, και είναι πολύ σημαντικό. Το να μπορούμε να μιλάμε πλέον, χωρίς δηλαδή, καλέτα. να βγαίνουμε και να μιλάμε λίγο ελεύθερα και ανθρώπινα, γιατί όλοι μεταξύ μας συζούμε. Με ευνηδιάσετε λίγο, γιατί από τις 8 ώρα ήμουν για δουλειά. Και θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά, να... γιατί ήσασταν στο κτήμα, να το πω αυτό, γιατί δεν ξέρω ο κόσμος. Επιστρέψατε, δεν είχατε και σήμα, δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε, επιστρέψατε μισή ώρα πριν την εκπομπή και παρόλη την κούραση, γιατί είστε 12ωρο, τιμήσατε που μου είχατε πει ότι θα έρθετε και ήρθατε, και για μένα, επειδή δεν το ξέρω Δημήτρη, δεν μπορούσα να το πω, είναι πολύ σημαντικό ότι παρόλη την κούραση που έχετε σήμερα, είστε εδώ, περιμένετε και να τελειώσει ο κύριος Κατσούλης. Η κούραση είναι... Ελπίζω να ήταν κύριος. Να ευδοκίμησε η συζήτηση αυτή και για το κοινό, να βγάλουν. Θέλω να πω κάτι για αυτούς τους ανθρώπους που παρακολουθούν. Και να κλείσουμε με εσάς. Και για εσάς πραγματικά. Για μένα ο συνεχής διάλογος με τα διαφορετικά πρόσωπα είναι αυτός που θα αναδεικνύει τα θέματα. Καλό είναι, μια και το ξεκινήσατε, να το θεσμοθετήσετε. Δηλαδή, μια φορά τη βδομάδα, μια φορά τις 10 μέρες, να βάλετε από ένα θέμα συγκεκριμένο, ένα θέμα τοπικό της περιοχής συγκεκριμένο, να γίνει συζήτηση, να παίρνετε μηνύματα και εν συνεχεία αυτό που θα βγαίνει από εδώ να το μαζεύετε, να το φτιάχνετε υπό τη μορφή ενός εγγράφου, μιας επιστολής, και να το στέλνετε στον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και στους επικεφαλείς των παρατάξεων. Και να εξεργάζεστε, να γίνετε εσείς, να γίνετε ο ενδιάμεσος ανάμεσα στην κοινωνία και στην εξουσία. Θα παίξει σημαντικό ρόλο να φεύγει επεξεργασμένο από εδώ ένα θέμα που έχει δεχτεί μια συζήτηση, ένα διάλογο από τους ανθρώπους που θα είναι στο πάνελ και από τους ανθρώπους που θα το παρακολουθούν. Κάντε το αυτό, παιδιά, γιατί πιστεύω ότι θα βοηθεί η ιστορία αυτή. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε στο βαθμό που γίνονταν μέχρι τώρα. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Ερχόμενος στο Ετωλικό, στρίβω στο κεφίρι για να βγω έξω, αν σας πω τι είδα, θα ελαφταρίσετε. Μου φωνάζει ο γιος μου ο Παναγιώτης, μπαμπά, κοίτα μια γέλη. Στην άκρη του δρόμου ήταν 30-40 σκυλιά, μπροστά ένα μεγάλο και πίσω μικρότερο. Εάν ήταν οι άνθρωποι εκείνοι που δίδατο να περνάει ή κάποιο παιδάκι κτλ., τον είχαν φάει. Βάλτε ένα θυματάκι να το κουβεντιάστε. Τι γίνεται με τα εγκατελειμμένα ζώα. Εχθές μπροστά στο Δημαρχείο έσποζε ένα παιδάκι και ζήταγε βοήθεια και βγήκα έξω με το σλιπ. Δεν τρέπομαι που το λέω. Πετάχτηκε με το σλιπ γιατί άκουγε ένα παιδάκι μωρό, δηλαδή δεν θα ήταν 8 χρονών 9, φόρεσε βοήθεια. Του είχαν πετάξει κάτω από το παιδί του και πήγαν να το φάνε. 4 χρόνια δεν γίνεται τίποτα με αυτά τα πράγματα. Ξεκινήστε εσείς. Ας είστε, ακούστε με, ένα είδος αντικαταστάτη του Δημοτικού Συμβουλίου. Γιατί 4-5 ανθρώποι, 50 ακροατές μπορούν να παράγουν ένα σοβαρό έργο και να τους το δίνετε έτοιμο. Και εσείς, παιδιά, έχουμε αυτό. Πάρτε το και εξετάστε το κι εσείς. Γιατί γελάς, Μαθαίο? Όχι, δεν γελάω. Ελπίζω ότι από Δευτέρα που θα έχουμε νέο δήμαρχο, θα έχει εκλεχθεί ή η τωρινή δημοτική αρχή ή ο Θεσσαματόπουλος, θα ξέρουμε ποιος θα μας διοικήσει, να κάνουμε βήματα προς τα μπροστά. Με αυτό σας καληνυχτίζουμε. Καληνύχτα, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ που με φωνάξατε. Τιμή μας. Με τιμή μας, δηλαδή. Τιμή μας, τον Κικαιώνα που περάσετε σήμερα. Καλό βράδυ.